Καλησπέρα. Καλή συνέχεια του καλοκαιριού. Έχουμε από τον Μάιο να κάνουμε ομιλία. Έχουμε από τον Μάιο να κάνουμε μια ομιλία. Εμένα μου έλειψε, τουλάχιστον δεν ξέρω για εσάς. Στη συγκεκριμένη ομιλία το υλικό είναι όχι τόνων, μεγατόνων. Εγκυκλοπαίδειες και εγκυκλοπαίδειες, όπως έλεγα σε μία φίλη, προσπαθώντας να περιορίσω το υλικό ώστε να μπορεί να γίνει σε μία ομιλία και όχι σε 2 και 3 και 5, ξεκίνησα πρωταρχικά φτιάχνοντας 50 σελίδες υλικού. Μιλώντας με την Άννα Μαρία, χαμήλωσέ το, ελάττωσέ το έφτασα γύρω στις 20 τόσες σελίδες υλικού. Να δούμε, προσπάθησα δηλαδή να πω αυτά που θεωρώ εγώ σπουδαία, αλλά σίγουρα υπάρχουν και περισσότερα και θα τα συζητήσουμε μεταξύ μας τα υπόλοιπα και ενίοτε θα λέω και εγώ διάφορα. Με 2 λόγια θα ξεκινήσουμε με το τι σημαίνει φύλο. Τι σημαίνει σεξουαλική αναπαραγωγή, για ποιον λόγο αυτός ο πλανήτης έχει όντα τα οποία χωρίζονται στα 2 και πώς ξεκίνησε η ιστορία. Ξέρετε ότι εγώ πάντα ξεκινάω με ιστορία, έτσι. Σε οτιδήποτε θα μιλήσω για ιστορία. Εδώ θα μιλήσουμε για προϊστορία. Θα μιλήσουμε για το πώς και για ποιους λόγους υπάρχουν τα φύλλα. Αμέσως μετά θα μιλήσω για το πώς τα παιδιά αναγνωρίζουν το φύλλο τους, πώς οι σχέσεις των παιδιών με το γονέα του ίδιου φύλου. Και μετά σιγά σιγά θα μπούμε στους άντρες και τις γυναίκες και θα μιλήσουμε για τις σχέσεις τους και τι κρύβεται, ποιο είναι το μυστικό, για ποιο λόγο, ας πούμε, πολύ υλικό το έχω πάρει από το βιβλίο Men Are From Mars, Women Are From Venus, οι άντρες είναι από τον Άρη, γυναίκες από τον... Φυσικά δεν είναι τώρα όλο αυτό το υλικό από εκεί, έτσι, αλλά μου έδωσε το έναυσμα να μιλήσω για τον τρόπο επικοινωνίας του κάθε φύλου και πώς μπορεί να βρεθεί μια κοινή συνισταμένη για να μπορεί να υπάρχει κατανόηση μεταξύ τους. Πριν από περίπου 2 δισεκατομμύρια χρόνια, ας σκεφτούμε ότι η ζωή στη Γη είναι 4 δισεκατομμυρίων ετών. Η ζωή στη Γη. Στην πρωτοζωική εποχή, από 3 δηλαδή δισεκατομμύρια έως 500 εκατομμύρια, έζησαν οι ευκαριώτες. Η σεξουαλική αναπαραγωγή λοιπόν είναι ένα προσαρμοστικό χαρακτηριστικό σε όλους τους πολυκύτταρους, όλοι οι πολυκύτταροι οργανισμοί. Έτσι, στη Γη έχουμε μονοκύτταρους, βακτήρια, αμοιβάδες κλπ. Και έχουμε πολυκύτταρους οργανισμούς, ό,τι άλλο ξέρετε το οποίο είναι ζωντανό. Εννοώντας και φυτά, τα πάντα. Ό,τι άλλο ξέρετε. Ό,τι μπορεί να ανήκει στην οργανική χημεία, ας το πούμε. Και σε μονοκύτταρους οργανισμούς, λοιπόν, αυτοί είναι οι ευκαριώτες, οι οποίοι εμφανίστηκαν πριν 2 δισεκατομμύρια χρόνια και παράλληλα έχουμε και τους αρχαιότερους, τους πριν από τους ευκαριώτες, τους προκαριώτες, που είναι τα βακτήρια που ξέρουμε σήμερα, έτσι, και τα αρχαία, που ονομάζονται αρχαία. Γιατί λοιπόν υπάρχουν φύλλα σε αυτό το πλανήτη. Φύλλα λοιπόν σε αυτό το πλανήτη, η ύπαρξη αρσενικών λοιπόν, είναι μια διαδικασία προϊόν εξελικτικής διαδικασίας λοιπόν, κάτι που λέγεται σεξουαλικός δημορφισμός. Πέραν του δημορφισμού υπάρχουν τα ερμαφρόδιτα και υπάρχουν τα ασεξουαλικά πλάσματα σε αυτό το πλανήτη. Να εξηγήσω λίγο. Ερμαφρόδιτα είναι τα όντα τα οποία έχουν και αρσενικά και θηλυκά γενετικά χαρακτηριστικά. Στις πιο πολλές περιπτώσεις δεν γονιμοποιούν τον εαυτό τους, γιατί το ένα από τα 2 συνήθως οριμάζει αργότερα. Ένα παράδειγμα είναι οι γεωσκόλικες. Οι γεωσκόλικες παράγουν και αυγά και σπέρμα, απλά έρχονται σε διαφορετική ορίμανση αυτά τα 2. Θα βρεθούν 2 γεωσκόλικες μαζί τους. Αυτός ο οποίος έχει όριμο το θηλυκό κομμάτι και αυτός που έχει όριμο το αρσενικό θα καταφέρουν να κάνουν παιδιά. Και τα ασεξουαλικά συνήθως γίνεται μέσω της κλωνοποίησης. Όλα τα βακτήρια και τα αρχαία λειτουργούν μέσω κλωνοποίησης.
Και η εξέλιξή τους είναι μεταλλάξεις μέσα στο ίδιο το κύτταρο. Να εξηγήσω λίγο, να τα πω πολύ γρήγορα για να μην σας ζαλίσω. Έχουμε δύο μορφές διάσπασης του κυττάρου. Η μία λέγεται μύτωση. Η μύτωση είναι το κύτταρο το ίδιο φτιάχνει τον εαυτό του, ο οποίος μέσα στο κύτταρο δημιουργείται και διαχωρίζεται και είναι ο ίδιος του εαυτός. Και έχουμε και την μύτωση, η οποία βρίσκεται στη σεξουαλική αναπαραγωγή, όπου τη μείωση, έκανα λάθος, συγγνώμη, τη μείωση, όπου το κύτταρο χωρίζεται στα δύο, το πυρήνας του, ας το πούμε, χωρίζεται τα χρωμοσώματά του χωρίζονται στα δύο, δομημένα όμως στα δύο, όχι κατά τύχη, θα το εξηγήσω και σε λίγο, και έτσι έχουμε δύο διαφορετικά στοιχεία. Παράδειγμα τους είναι το σπέρμα και το οάριο, ένα παράδειγμα, ας πούμε, έτσι. Αποτελεί λοιπόν η ύπαρξη αρσενικών και θηλυκών στη φύση απάντηση σε συγκεκριμένες οικολογικές και αναπαραγωγικές προκλήσεις που αντιμετώπισαν διάφορα είδη κατά την πάροδο του χρόνου και επιτρέπει τη γενετική ποικιλότητα και την προσαρμογή σε μεταβαλλόμενα περιβάλλοντα. Η γη ποτέ δεν ήταν το ίδιο πράγμα. Ακόμα και εμείς εδώ στη δική μας ζωή, στα χρόνια που έχουμε ζήσει, βλέπουμε τη γη να αλλάζει. Φανταστείτε πόσο αλλάζει η γη στα εκατομμύρια χρόνια της. Είτε δημιουργία οξυγόνου, διοξείδιο του άνθρακα, ηφαιστειακές εκρήξεις, οτιδήποτε μπορείτε να φανταστείτε, μέσα σε αυτές τις αλλαγές έπρεπε λοιπόν να προσαρμόζονται και τα όντα, και άρα η ύπαρξη των φύλων ήταν μια προσαρμοστική στρατηγική. Οι λόγοι λοιπόν, έχω βάλει 5, θα μπορούσαμε να πούμε και παραπάνω, είναι γενετική παραλλαγή, ποικιλότητα λοιπόν στους πληθυσμούς. Ο κάθε γονέας είχε ένα μοναδικό σύνολο γενετικών πληροφοριών μέσα στο DNA του, στο χρωμός, μάλλον στο σπέρμα μου ο άντρας και στο οάριο η γυναίκα, με τα 23 και τα 23 στους ανθρώπους χρωμοσώματα. Έτσι αυξάνεται η ποικιλότητα μέσω της γενετικής παραλλαγής. Οδηγεί σε μεγαλύτερη προσαρμοστικότητα, όπως είπα, σε περιβαλλοντικές αλλαγές και αντοχή στις ασθένειες. Θα μιλήσω λίγο αργότερα για τις μεταλλάξεις. Εξάλληψη επιβλακών μεταλλάξεων. Ακριβώς λοιπόν αυτό. Όταν έχουμε δύο όντα, αρσενικό και θηλυκό. Το ένα λοιπόν από αυτά τα δύο μέσα του έχει δημιουργηθεί μια μετάλλαξη, η οποία είναι επιβλαβής. Αν δεν υπήρχε σεξουαλική αναπαραγωγή, θα πέρναγε αυτή τη μετάλλαξη κατευθείαν στην επόμενη γενεά. Λόγος λοιπόν της ανάγκη του να υπάρχουν δύο φύλλα είναι ο ένας φέρνει την μετάλλαξη την επιβλαβή, ο άλλος δεν τη φέρει. Οπότε σκεφτείτε ότι αυτοί θα κάνουν, ας το πούμε, δύο παιδιά. Το ένα θα έχει τη μετάλλαξη, το άλλο δεν θα την έχει. Αυτό που έχει την επιβλαβή μετάλλαξη θα πεθάνει, θα επιζήσει αυτό που δεν την έχει. Και άρα θα προχωρήσει λοιπόν η ανθρωπότητα ή η επιβίωση αυτού του συγκεκριμένου όντως στην πορεία. Έτσι λοιπόν μειώνονται οι πιθανότητες να σταθεροποιηθούν αυτές οι μεταλλάξεις στον γενικό πληθυσμό του συγκεκριμένου όντως. Η σεξουαλική επιλογή. Σε πολλά είδη η σεξουαλική επιλογή ευνοεί τα χαρακτηριστικά τα οποία είναι ελκυστικά στο αντίθετο φύλο. Τι είναι ελκυστικά χαρακτηριστικά στο αντίθετο φύλο? Είναι η ποικιλομορφία, η πολυπλοκότητα και γενικά η ένδειξη ότι μπορεί να επιβιώσει. Σκεφτόμουν, γιατί εσείς οι γυναίκες φοράτε κραγιόν και βάζετε ρούζ, είναι ένδειξη υγείας. Ο άντρας ο οποίος θα σας αναζητήσει, σας βλέπει σαν ένα υγιές όν με το οποίο θα κάνει απογόνους, άρα θεωρεί βαθιά, έτσι, σε υποσυνείδητο επίπεδο, ότι δεν θα πεθάνετε και θα τον αφήσετε είτε χωρίς παιδιά είτε στη μέση. Αντίστοιχα, οι άντρες με μεγάλη πλάτη θεωρούνται πιο ελκυστικοί γιατί θεωρείται ότι μπορούν να είναι πιο παραγωγικοί, πιο δυνατοί. Δηλαδή, αυτά είναι στοιχεία τα οποία έχουν να κάνουν με την αναπαραγωγή. Ό,τι θεωρούμε όμορφο εμείς οι άνθρωποι, σε υποσυνείδητο επίπεδο ή σε επίπεδο DNA, έχει να κάνει με την αναπαραγωγή. Καθόμουν κάποια στιγμή και σκεφτόμουν, φιλοσοφικό είναι το ερώτημα, για ποιο λόγο εμείς οι άνθρωποι κάνουμε ό,τι κάνουμε σε αυτή τη ζωή. Γιατί δεν καθόμαστε έτσι να τρώμε ένα μήλο κάτω από μια μιλιά, σαν τον Αδάμ και την Εύα, έτσι απλά να περνάει η ζωή, όπως τα υπόλοιπα ζώα.
Όλο αυτό, τα αυτοκίνητα, οι επιχειρήσεις, τα λεφτά, τα σπίτια, το image του κύριου Τάδε, ο πρωθυπουργός, δεν ξέρω οτιδήποτε, έχει να κάνει καλώς ή κακώς με τη σεξουαλική αναπαραγωγή. Είτε το καταλαβαίνουμε, είτε δεν το καταλαβαίνουμε. Και αυτό έχει περάσει στην κοινωνία μας, φυσικά δεν το αναρωτιόμαστε, αλλά ό,τι κάνουμε εμείς οι άνθρωποι, ό,τι κάνουμε. Δεν μιλάω για μία λεπτομέρεια, μιλάω για όλες τις λεπτομέρειες μαζί. Έχουν να κάνουν με τη σεξουαλική αναπαραγωγή. Ακόμα και ο ανταγωνισμός των ανδρών ή ο ανταγωνισμός των γυναικών είναι στο να επιβιώσει κάποιος, ο οποίος θα είναι ο καλύτερος, γιατί τα κρυάδια χτυπάνε τα κεφάλια τους μεταξύ τους. Τα βλέπει πώς τη λέμε, κατσίκα, ας το πούμε, και λέει αυτός εδώ είναι πιο δυνατός, πιο ισχυρός, πιο τσαμπουκάς, πιο οτιδήποτε, αυτόν θα επιλέξω. Γιατί θα επιλέξει τον δυνατό και τον ισχυρό? Γιατί θεωρεί ότι θα μπορέσει να της παρέχει περισσότερη ασφάλεια στο να μεγαλώσει τα παιδιά της. Είχα στο μυαλό μου το παγόνι. Στα παγόνια υπάρχουν ζώα στα οποία το αρσενικό είναι το ωραίο φύλλο. Το παγόνι, παραδείγματος χάρη, έχετε δει φιλικό παγόνι, ένα καθεκτικό καφέ πράγμα. Το αρσενικό είναι το παγόνι που όλοι γνωρίζουμε. Και με μεταλλάξεις, με επιλογή των θηλυκών, τα αρσενικά γίνανε ομορφότερα. Γιατί επιλέγαν τον ομορφότερο, κάνανε παιδιά μαζί του, τα παιδιά τους επιλέγανε επίσης τον ομορφότερο κλπ. Έτσι. Κατανομή πόρων, αυτό είναι το σπουδαίο για εμάς τους ανθρώπους ειδικά, γενικά διαφυλαστικά, των οποίων τα παιδιά μεγαλώνουν πολύ αργά. Χρειάζεται πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα χρειάζεται η μητέρα να επενδύσει πάρα πολύ χρόνο από τη ζωή της για να μεγαλώσει και να δομήσει ένα πλάσμα, στην περίπτωσή μας τον άνθρωπο. Άρα, εκεί το αρσενικό ειδικεύεται στην απόκτηση πόρων και στον ανταγωνισμό, τα κρυάδια που λέγαμε, ανταγωνισμός είναι. Οι άντρες τι κάνουμε όταν είμαστε στο κόκκινο το φανάρι και γκαζώνουμε? Ανταγωνισμό. Γιατί? Ποιος είναι ο πιο σπουδαίος για να αποκτήσει τη γυναίκα εκείνη, τη γυναίκα των ονείρων. Έτσι, αλλά όλο αυτό το σύστημα που κάνουμε όλοι και ειδικά οι άντρες μέσα από τον ανταγωνισμό μας, είναι εν τέλει για να αποκτήσουμε να μας επιλέξει. Έτσι, γιατί δεν επιλέξουμε. Κανένας άντρας δεν επιλέγει γυναίκα. Οι γυναίκες επιλέγουν τους άντρες. Είναι γνωστό από αρκετά των χρόνων. Ας πιστεύουν ότι θέλουν οι άντρες, κανένας άντρας δεν επιλέγει γυναίκα. Και τέλος, στον ανταγωνισμό και πάλι επιλέγονται σύντροφοι οι οποίοι έχουν συγκεκριμένα χαρακτηριστικά αλλά και συμπεριφορές. Πέραν του παγωνίου, ας πούμε, το χαρακτηριστικό, υπάρχουν και συμπεριφορές. Ένας μπορεί να είναι ένας δυναμικός άνθρωπος, ο άλλος μπορεί να είναι πιο παθητικός αλλά καλύτερος ποιητής, παραδείγματος χάρη. Και μια γυναίκα να την τραβήξει η ποιητική του δυναμική από ότι του bodybuilder που θα σηκώνει τα κουτιά. Ο καθένας ψάχνει αυτό που έχει ανάγκη, αυτό που θα τον καλύψει. Γρήγορα θα μιλήσω, ειδικά εδώ είναι για τους ανθρώπους, αλλά και για μερικά θηλαστικά, τα χαρακτηριστικά. Τα διαφορετικά χαρακτηριστικά μεταξύ των φύλων. Αναπαραγωγικά όργανα. Φυσικά, είναι δεδομένο αυτό το πράγμα, έτσι. Στα θηλαστικά, η ανάπτυξη του μαστού. Και οι άντρες έχουμε μαστό, θα το εξηγήσω λίγο αργότερα για ποιο λόγο. Η χρειά της φωνής. Όλοι ξέρουμε ότι εμείς οι άντρες έχουμε πολύ βαρύτερη φωνή από τις γυναίκες. Και όλοι ξέρουμε ότι εμείς οι Έλληνες, γιατί άμα πάτε πάνω στο βορρά θα δείτε οι άντρες, τους έχετε δει τους βόρειους με τα μουσάκια αυτά, δεν είναι επειδή τα ξυρίζουν, επειδή δεν έχουν τρίχες εδώ. Για το στήθος δεν το συζητάμε και στο υπόλοιπο σώμα, αλλά όσο πιο νότια πας, τόσο περισσότερη τριχοποιία υπάρχει στον άνθρωπο. Κανείς ζέστη σήμερα. Μπορεί να χρειαστεί να το βγάλω. Η μυϊκή μάζα και το ύψος. Εδώ παίζεται πολύ μεγάλη επιλογή, ειδικά στους ανθρώπους. Λοιπόν, οι ορμόνες, έχουμε τη τεστοστερόνη, έχουμε και τα εστρογόνα και την προγεστερόνη στους ανθρώπους. Κατανομή σωματικού λίπους στις γυναίκες είναι υποδόριο το λίπος. Μαζεύεται στους γοφούς και στους άντρες. Είναι σπλαχνικό, προσοχή. Είναι σπλαχνικό το λίπος και μαζεύεται στην κοιλιακή περιοχή. Και χαρακτηριστικά του προσώπου, ραβδόσεις παιδιών στους άντρες, μεγαλύτερα σαγόνια
στρογγυλεμένα πρόσωπα και χαρακτηριστικά προσώπου στις γυναίκες. Ο λόγος για τον οποίο φοράμε στα μικρά μωράκια γαλάζια και ροζ, έχετε δει τα νεογέννητα, τα 3 εβδομάδων, τις 2 εβδομάδες που φοράμε κάτι κόκκινο, κάτι ροζ κλπ. Είναι γιατί δεν μπορούμε να καταλάβουμε αν είναι αγόρι ή κορίτσι. Και πρέπει να δείξουμε στον κόσμο τι είναι αυτό το πλάσμα. Και by the way, το χρώμα ροζ μέχρι το 17ο αιώνα ήταν αντρικό χρώμα. Και το χρώμα γαλάζιο ήταν γυναικείο χρώμα. Πώς αναπτράφηκε, είναι πολύ περίεργο που θεωρούμε πλέον ότι το ροζ είναι καθαρά φιλικό και φιλοπρεπές χρώμα. Γιατί άλλαξε? Θα σας το πω την επόμενη φορά, δεν το έχω κάνει. Πάμε λίγο στους ανθρώπους. Αυτό που έλεγα πριν για τα χρωμοσώματα ή χρωματοσώματα. Έχουμε ένα κύτταρο. Στο κύτταρο μέσα μας είναι ποσά του τα άλλα στοιχεία του. Στο κέντρο έχουμε την πυρήνα. Μέσα στον πυρήνα του κύτταρου βρίσκονται τα χρωμοσώματα. Οι άνθρωποι έχουν 46 χρωμοσώματα, αλλά αυτά τα 46 χρωμοσώματα βρίσκονται σε ζεύγη. Τι είναι ένα χρωμόσωμα, έτσι? Το χρωμόσωμα είναι ένα στοιχείο το οποίο περιλαμβάνει μέσα του DNA. Τον έλικα του DNA. Και το DNA περιλαμβάνει μέσα του, μέσα σε αυτή την ανέλυξή του, περιλαμβάνει μέσα του στοιχεία τα οποία ονομάζονται γονίδια, τα οποία είναι συνταγές για το πώς θα κατασκευαστεί ο άνθρωπος. Γαλάζια μάτια, πώς δουλεύει το πάνκρεας, ποια όρμονη θα παράγουμε, λευκά αιμοσφαίρια, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Θα έχουμε νύχια, θα έχουμε μαύρο χρώμα, ξανθά μαλλιά, οτιδήποτε. Αυτό βρίσκεται μέσα στις πληροφορίες, υπάρχει μέσα στα γονίδια. Λοιπόν, υπάρχουν 22 ζεύγη χρωμοσωμάτων, τα οποία είναι καθαρά για να περάσουν τη συνταγή είτε είναι άντρας είτε είναι γυναίκα. Παραδείγματος χάρη, συνταγή είναι θέλω 2 πόδια, μην κάνεις 3 πόδια. Συνταγή είναι ένα κεφάλι, νύχια, ό,τι έχουμε κοινό όλοι οι άνθρωποι. Και υπάρχει ένα ζεύγος χρωμοσωμάτων, το XY, το οποίο έχει να κάνει καθαρά με σεξουαλικά χαρακτηριστικά. Λοιπόν, ακούστε να δείτε. Πριν μίλησα για την μείωση, έτσι, όπως με διορθώσατε. Έχουμε λοιπόν μέσα στους όρχεις και στην μήτρα της γυναίκας έναν μηχανισμό, ο οποίος αυτός ο μηχανισμός παίρνει κανονικά κύτταρα και τα κόβει στη μέση. Δηλαδή έχουμε ζευγάρια, ζεύγη, 23 ζεύγη, και βάζει ένα μαχαίρι και τα κόβει αυτά τα ζεύγη στη μέση. Και δημιουργεί ένα, στους άντρες ειδικά, ένα αρσενικό σπέρμα και ένα θηλυκό σπέρμα. Το σπέρμα δηλαδή, το οποίο έχει τα 23, τα 22 που είναι δεδομένα και ένα χ, το θηλυκό σπέρμα. Τα άλλα 22 με το ύψιλο, το αρσενικό σπέρμα. Οι γυναίκες όμως έχουν χ. Άρα, στην τομή αυτή, οι γυναίκες θα παράγουν ακριβώς τα ίδια οάρια και τα 2 οάρια είναι θηλυκά. Έχετε λοιπόν στη γονιμοποίηση, το DNA είναι εδώ, βλέπετε, αυτό είναι ένα χρωμόσωμα, αυτό εδώ, το Χ. Μέσα είναι το DNA, βλέπετε το DNA. Ας πούμε ότι αυτό το κομμάτι του DNA λέει ότι θα έχει μαλλιά. Το δίπλα θα έχει μάτια, όχι γαλάζια πράσινα καφέ, θα έχει μάτια. Ότι οι φλέβες τους θα έχουν τείχο ματάδε για να μην σπάνε οι φλέβες πολύ εύκολα. Δηλαδή, οι άνθρωποι έχουν 20 με 25.000 γονίδια μέσα στο DNA τους. Αν γι' αυτό το γονιδίωμα του ανθρώπου που έχει σπαστεί εδώ και 15 χρόνια περίπου, απλά πήραν οι ερευνητές όλα τα 20 με 25, κάπου στη μέση είναι, κάποιοι λένε 20, κάποιοι 25, ας πούμε, τα κάνουμε 20.000 γονίδια, και έχουν ελέγξει το κάθε ένα γονίδιο τι κάνει και πώς μπορούν να το τροποποιήσουν. Οι συνταγές, είπαμε, είναι τα γονίδια. Είναι συνταγές για να παράγουν πρωτεΐνες. Και οι πρωτεΐνες είναι τα δομικά υλικά τα οποία κατασκευάζουν όλο αυτό το πράγμα. Έχουμε λοιπόν σε εκείνο το ένατο ζεύγος, το φυλετικό ζεύγος των χρωμοσωμάτων, το HY, έχουμε το Χ, το οποίο έχει 1000 γονίδια. Από τα 20.000 όλων, το Χ έχει 1000. Το Y έχει μόνο 45. Γιατί το Y θέλει μόνο να πει
άλλαξε το αυτό το πλάσμα και δώσ' του κάποια άλλα χαρακτηριστικά. Δεν έχει τίποτα άλλο να πει το Y. Και μέσα στο Y υπάρχει ένα πολύ συγκεκριμένο γονίδιο, το SRY, το οποίο καθορίζει αν το μωρό θα είναι αγόρι. Όλοι οι άντρες που στο παρελθόν χωρίζανε βασιλιάδες που σκοτώναν τις γυναίκες τους ή οτιδήποτε και δεν τους κάνανε αγόρι, μπορούμε να αλλάξουμε την ιστορία αμέσως τώρα, αυτή τη στιγμή. Καμία γυναίκα δεν αποφασίζει τι φύλο θα γίνει το παιδί. Ο άντρας αποφασίζει τι φύλο θα είναι. Και μάλιστα, εγώ διαβάσα ότι υπάρχουν συγκεκριμένοι άντρες οι οποίοι μπορούν να κάνουν μόνο κορίτσια. Για αγόρια δεν υπάρχει αυτό το δεδομένο, αλλά υπάρχει δεδομένο ανδρών οι οποίοι μπορούν να κάνουν μόνο κορίτσια. 3 αδερφές έχω εδώ. Και άλλη 4 αδερφές όλες στην οικογένεια. Να, ο παπάς. Λοιπόν, γίνεται λοιπόν η ένωση σπερματοζωαρίου με το οάρι. Και εκείνο το δευτερόλεπτο αρχίζει η μύτωση. Δηλαδή, αυτό γίνεται 23 και 23 γίνονται 46, ευχαριστώ, και δημιουργείται ένα πραγματικό κύτταρο. Και αυτό το κύτταρο μέσα σε δευτερόλεπτα αρχίζει να διασπάται, μην το αποκλωνοποιείται, να αναπαράγεται, ναι, και να διασπάται. 2, αυτά τα 2, 4, τα 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256 και πάει λέγοντας. Και έτσι δημιουργείται ο άνθρωπος. Μέχρι την 6η με 7η εβδομάδα όλοι είμαστε γυναίκες. Ειδικά σε εσάς εκεί πίσω το λέω. Μέχρι την 6η, 7η εβδομάδα όλοι είμαστε γυναίκες. Γι' αυτό οι άντρες έχουν στήθος και ρόγες. Μπαίνει λοιπόν κάπου εδώ το SRY, ένα μήνυμα που του δίνει τη συνταγή να αρχίσει να παράγει όρχες. Οι όρχες παράγονται στο στερόνι και σιγά σιγά δημιουργείται το αγόρι. Να το πω. Το αρσενικό όργανο δεν είναι τίποτα άλλο από το θηλυκό σημείο το οποίο απλά μεγαλώνει. Και περνάει, δημιουργείται ουρήθρα μέσα του και δημιουργείται το αρσενικό σεξουαλικό όργανο. Έτσι. Δηλαδή το SRY γονίδιο λέει στην κλειτορίδα, μεγάλωσε και άρχισε να βάζει σακία και βάλει και έναν σωλήνα μέσα. Αυτό τι λέει, δεν λέει και τίποτα άλλο. Έτσι. Γέμισε αγία και λοιπά, ξέρουμε δεν χρειάζεται να πάω παραπέρα σε αυτό το θέμα. Τα περισσότερα παιδιά μεταξύ 18 και 24 μηνών αναγνωρίζουν και ξεχωρίζουν τα φύλλα. Κάποια και πολύ νωρίτερα. Αλλά το παιδί στην αρχή το μόνο που ξέρει είναι η μαμά. Το είχαμε πει μια άλλη φορά ότι το παιδί στους πρώτους μήνες, εβδομάδες και μήνες της ζωής του, θεωρεί ότι το σώμα του είναι κομμάτι του σώματος της μητέρας. Και μάλιστα έλεγα ότι έχει παρατηρηθεί ότι οι παλμοί του παιδιού, όταν πλησιάζει το στήθος και την καρδιά της μητέρας, εξομοιώνονται με τους παλμούς της μητέρας, γιατί το παιδί πραγματικά νιώθει ότι είναι κομμάτι της μητέρας. Στον μικρό εγκέφαλό του δεν μπορεί να καταλάβει τον διαχωρισμό. Λοιπόν, κάπου εδώ στις 18 με 24 μήνες αναγνωρίζεται η έννοια του διαχωρισμού των φύλων. Και μέχρι 3 ετών τα παιδιά έχουν κατανοήσει τι φύλο είναι. Άλλο να καταλαβαίνουμε οι άλλοι τι είναι, και άλλο να κοιταχτούμε στον καθρέφτη και να καταλάβουμε ότι εγώ, ο μπαμπάς, εδώ κάτι έχουμε κοινό. Εμείς οι δύο ή εγώ και η μαμά στο κορίτσι. Η ταυτότητα του φύλου είναι η πρώτη σημαντική κατηγοριοποίηση που κάνουν τα παιδιά στη διεργασία ανάπτυξης και εξέλιξης της γνωστικής τους οργάνωσης. Το πρώτο πράγμα που γίνεται μέσα στον νεαρό άνθρωπο είναι να κατανοήσει το φύλο του. Μόλις λοιπόν καταφέρουν τα παιδιά αυτή την κατηγοριοποίηση, αρχίζουν να έχουν ως πρότυπο μήνυση στον γονέα, τον οποίο αναγνωρίζουν ότι είναι το ίδιο φύλο με αυτούς. Μάλιστα θυμάμαι όταν έκανα παιδιά, εγώ έχω 2 αγόρια, δεν έχω εμπειρία του κοριτσιού στη ζωή,
αλλά θυμάμαι ότι μας λέγανε οι γιατροί ότι σε κάποια ηλικία το αγόρι σιγά σιγά θα αρχίσει να περάσει τη γέφυρα από τη μάνα στον πατέρα. Και την είδα κάπου εκεί, σε αυτή την εποχή. Τα αγόρια μου να αρχίσουν να αναζητούν, να βλέπουν τι κάνω εγώ. Υπήρχε στιγμή που μπορεί να πήγαινα στην τουαλέτα για να κάνω το νούμερο 1, το νούμερο 2, και ερχόντουσαν τα παιδιά να κοιτάξουν τι είναι αυτό το πράγμα. Και κάνανε. Σε ποια ηλικία? 3. Καλησπέρα. Στα αγόρια λοιπόν ο παπάς, ο πατέρας, είναι το αρχικό πρότυπο. Είναι αυτός που πλάθει το είμαι. Την έννοια της ύπαρξής τους δηλαδή. Αν ο πατέρας είναι φροντιστής, περνάει στα παιδιά την έννοια της φροντίδας. Αν είναι βίαιος, δημιουργεί τη σκοτεινή πλευρά του παιδιού. Και αν είναι απόν, ειδικά για το αγόρι, πάβει το αγόρι να έχει ξεκάθαρη εικόνα του άνιμου. Θυμάστε που λέγαμε μέσω του Κάρλ Γιούγκ ονόμασε το άνιμος και το άνιμα τις αρσενικές και τις θηλυκές ποιότητες. Το άνιμος είναι η αρσενική ποιότητα και έτσι δημιουργείται στο αγόρι ένα εσωτερικό κενό στη θέση του αρσενικού μέσα. Δεν εννοώ ότι το παιδί θα αλλάξει φύλο, έτσι. Σημαίνει ότι το παιδί δεν αναγνωρίζει, δηλαδή μπορεί να έχει rush τεστοστερόνης και να μην ξέρει τι να την κάνει. Να μην ξέρει τι είναι αυτό το πράγμα. Διάφορα στοιχεία όπου γίνονται μέσα του και δεν μπορεί να καταλάβει και του φαίνονται περίεργα, μπορεί να τα αντιμάχεται μέσα του. Το αρσενικό λοιπόν παραπέμπει στον τρόπο που δρούμε, οριοθετούμε και διεκδικούμε. Οι υγιείς αρσενικές ποιότητες, έτσι, αρσενικές ποιότητες υπάρχουν πάρα πολλές. Οι υγιείς αρσενικές ποιότητες είναι η δύναμη, η υποστήριξη, η καθοδήγηση, η ενέργεια, η αυτοπεποίθηση, η δημιουργία και η δράση. Αυτοπεποίθηση και δημιουργία είναι και θηλυκές, αλλά οι υπόλοιπες 4-5 εδώ είναι καθαρά άντρικες. Πάμε λοιπόν στο θηλυκό, στην άνιμα. Η μητέρα και το κορίτσι της, αν η μητέρα είναι ένα θετικό πρότυπο για το κορίτσι της και επηρεάζει την προσωπικότητά της, τη σχέση της με τους άντρες, συμβάλλει στην υψηλή αυτοεκτίμηση και στην ανάπτυξη της αυτοπεποίθησης. Αυτοεκτίμηση είναι η πηγή της αυτοπεποίθησης. Αυτοεκτίμηση είναι η ιδιότητα και αυτοπεποίθηση είναι η πράξη. Είναι το ίδιο στοιχείο. Το ένα είναι να γνωρίζω και να πιστεύω στον εαυτό μου, και το άλλο είναι η αυτοπεποίθηση είναι να πράττω γνωρίζοντας και πιστεύοντας στον εαυτό μου. Έτσι. Και η υγιής εικόνα του σώματός της. Θηλυκές λοιπόν ποιότητες. Οι υγιείς θηλυκές ποιότητες. Η αποδοχή, η φροντίδα, η συμπόνια, η τρυφερότητα, η παράδοση, και μην το πάρετε αρνητικά το παράδοση, έτσι. Είναι πάρα πολύ θετικό κομμάτι το παράδοση, ειδικά στον κόσμο των ανδρών, οι οποίοι βάζουν το κεφάλι κάτω και βγαίνουν και χτυπάνε ό,τι βρουν χωρίς να καταλάβουν γιατί το κάνουν, και μετά, αφού έχει πονέσει το κεφάλι, αναρωτιούνται γιατί το έκαναν. Η άνεφόρου αγάπη. Αυτό στους άντρες είναι πολύ λιγότερο. Οι άντρες σκέφτονται και λίγο δεν το πω εκμεταλλευτικά, αλλά σκέφτονται και λίγο τι θα πάρουν από αυτό το πράγμα. Θα το εξηγήσω και λίγο αργότερα. Και η ροή. Η ροή, η αρμονία, ας το πούμε. Αυτά έρχονται από τη μητέρα. Στις κοινωνικές τους σχέσεις, λοιπόν, οι γυναίκες τείνουν να αποκαλύπτουν πολύ περισσότερα πράγματα και περισσότερες λεπτομέρειες από τους άντρες. Οι άντρες είναι κλειστά σπίτια. Οι άντρες δεν μιλάνε στους φίλους τους για τα πραγματικά τους προβλήματα, κρύβονται. Τόσες φορές έχω βρεθεί και σε γυναικείες συζητήσεις και σε άντρικες. Οι γυναίκες μιλάνε για τα προβλήματά τους, οι άντρες μιλάνε για τον γκολ που έβαλε δεν ξέρω τα ονόματά τους. Θα το εξηγήσω και αυτό λίγο αργότερα. Οι γυναίκες επικοινωνούν με περισσότερη στοργή. Τι σημαίνει στοργή? Σημαίνει συμπεριλαμβάνω. Δεν διαχωρίζω, συμπεριλαμβάνω. Μεγαλύτερη οικειότητα
και αυτοπεποίθηση, όλος περιέργος. Οι άντρες έχουν πρόβλημα αυτοπεποίθησης, να ξέρετε. Άλλο τώρα, αυτοπεποίθησης, να ξέρετε. Και πώς το κρύβουνε, με το να δείχνουν σπουδαίοι και σοβαροί. Όπου δω σπουδαίο και σοβαρό άνθρωπο, ειλικρινά σας το λέω, μέσα μου λέω, οκ, από πού ξεκίνησε ρε φίλε όλο αυτό το πράγμα να μας δείξει ότι είσαι σπουδαίος? Γιατί έχεις ανάγκη να δείξει ότι είσαι σπουδαίος και κάτι. Πάντα, δεν θυμάστε τι λέω πάντα. Ο καθένας ό,τι του λείπει. Ο καθένας ό,τι του λείπει. Άρα, ό,τι βλέπουμε έξω στον κόσμο, σαν συμπεριφορά ενός ανθρώπου, καταλαβαίνουμε τι του λείπει από μέσα. Οι πραγματικοί δυνατοί άνθρωποι είναι κάτι σιωπηλοί, περνάνε αφόρυβα, δεν τους καταλαβαίνεις ποτέ. Ο άνθρωπος ο οποίος δείχνει ότι είναι δυνατός, ξέρουμε όλοι ότι είναι ένα ανασφαλές ανθρωπίδιο, το οποίο έχει ανάγκη να μην επαναληφθεί ο πόνος που έχει νιώσει στο παρελθόν και απλά βγάζει μια μια ασπίδα έξω, φοράει μια πανοπλία για να μην τον ξαναχτυπήσουν. Αυτή η πανοπλία είναι τα πράτσα, είναι τα λεφτά, είναι το σπόρο αυτοκίνητο, είναι το κύριος διευθυντής, είναι το κύριος υπουργός, όλα αυτά τα στοιχεία. Είναι το κύριος δήμαρχος, μιας και μιλάμε για τις τελευταίες εκλογές που μιλάμε. Λοιπόν, οι γυναίκες επικοινωνούν περισσότερο και δίνουν προτεραιότητα στην επικοινωνία. Επικοινωνούν μεταξύ τους αδυναμία και ευαλωτότητα. Οι άντρες ούτε που να το φανταστούν. Ξέρετε τη δουλειά μου, έχω πάρα πολλούς άντρες. Γιατί δεν αποφασίζουν να ανοιχτούν σε έναν άνθρωπο, προτιμούν τα προβλήματά τους να τα πιούν, να τα καπνίσουν και να τα φάνε. Γιατί δεν τα αποδέχουν. Ναι, γιατί δεν τα αποδέχουν. Οι γυναίκες τείνουν να εκτιμούν τις φίλες τους επειδή επικοινωνούν υποστηρικτικά η μία στην άλλη, μεταδίδουν συναισθήματα αυξημένης αυτοεκτίμησης, επικοινωνούν επικύρωση και συμβάλλουν στην προσωπική ανάπτυξη. Στο κάτω-κάτω, οι πιο πολλές συζητήσεις μεταξύ των γυναικών είναι αυτό. Όταν κάθονται οι φίλες να μιλήσουν για τα συναισθήματά τους, μιλάνε πώς θα γίνουν καλύτερες, πώς θα διορθώσουν συμβουλές η μία στην άλλη, πώς θα τη διορθώσουν. Έχετε ακούσει άντρες πώς μιλάνε μεταξύ τους? Το ξύλο δεν θα το πάω σήμερα, έτσι. Οι γυναίκες χτίζουν φιλίες με βάση την αμοιβαία υποστήριξη. Αυτό ζητάει η γυναίκα. Υποστήριξη. Όταν μιλάνε, κοιτιούνται στα μάτια. Γιατί ένα μεγάλο κομμάτι της επικοινωνίας είναι μέσα από τα μάτια. Θα πω για τους άντρες μετά. Ακριβώς μετά θα μιλήσω για τις γράμμες. Όταν υπάρχει μια συζήτηση με γυναίκες, ακούς. Αχα, τους άντρες ακούς. Τίποτα. Έχουν την τάση να εκφράζουν συμφωνία και υποστήριξη, ενώ οι άντρες είναι διατεθειμένοι, όταν έγραφα τη λέξη να συζητούν, βασικά εννοούσα να μαχηθούν λιγάκι. Δηλαδή, ο άντρας, ακόμα και αν συμφωνεί με κάποιον, θα ψάξει να. Είχα το προηγούμενο Σαββατοκύριακο, ήμουν σε ένα φίλο μου και συνειδητοποίησα ακριβώς αυτό το πράγμα. Συμφωνούσαμε και συνειδητοποιήσαμε, τουλάχιστον εγώ συνειδητοποίησα, ότι αν συμφωνούμε θα μείνουμε μουγγί. Οπότε για να περάσει η νύχτα πρέπει να βρούμε κάτι μέσα σε αυτή τη συμφωνία, να δημιουργήσει μια συμφωνία για να τσακωθούμε, για να έχουμε κάτι να πούμε επιτέλους. Τα κορίτσια μαθαίνουν πιο γρήγορα ξένες γλώσσες, έχουν τρελές γλωσσικές δεξιότητες σε σχέση με τους άντρες με τα αγόρια και ξέρουν περισσότερες λέξεις. Γι' αυτό οι γυναίκες θα πάνε πάρα πολύ καλά στις θεωρητικές επιστήμες. Κατέχουν τη γλώσσα υπερβολικά καλύτερα. Μα είναι το εργαλείο τους η γλώσσα. Δεν βάζουν η γλώσσα μέσα. Είναι η επικοινωνία. Είναι ο τρόπος με τον οποίο βιώνουν τη ζωή. Ενώ οι άντρες βιώνουν τη ζωή σε υλικό επίπεδο. Τα κορίτσια είναι επίσης περισσότερο πιθανό να επενέσουν και να συμφωνήσουν με κάποιον άλλον. Εγώ με φίλους μου ποτέ δεν έχω ακούσει έπαινο και ποτέ δεν έχω πει έπαινο.
σε φίλους μου, έτσι. Και επεξεργάζονται τα σχόλια του άλλου ατόμου. Τι κάνει ο άντρας, όταν μιλάς, σκέφτεται. Οκ, πότε θα τελειώσει να πω την εξηλάδα. Άντε, δεν μιλάς. Οκ, 3, 2, 1, θα σε διακόψω τώρα να πω τι δεν το θέλω να πω εγώ. Αυτό είναι η ιατρική διάλογη. Είναι, πώς έλεγα, διαλογικούς μονόλογους. Μονόλογοι. Ως επιτοπλίστων, έτσι, φυσικά. Μην ρίξω και τους άντρες, προς Θεού. Αλλά σε αντιπαράθεση αρσενικών και φιλικών είναι μεγάλη διαφορά στο επίπεδο επεξεργασίας του σχολείου του άλλου. Θα το πω αλλιώς, οι γυναίκες ακούν πολύ περισσότερο. Και ας νομίζουμε ότι μιλάνε πολύ περισσότερο, έχουν ακούσει πολύ περισσότερο. Αλήθεια είναι. Πολλές φορές ακούν και τον εαυτό τους κόντρας. Τα κορίτσια εμφανίζουν πολύ συχνότερα κατά την εφηβεία και έχουν πολύ μεγάλο πρόβλημα με το σώμα τους. Δεν ξέρω αν είναι μοντέρνο το θέμα με το σώμα των γυναικών, δηλαδή αν εμείς οι άνθρωποι έχουμε αποφασίσει ότι στη γυναίκα έχουμε δώσει το χαρακτηριστικό του ωραίου φύλου και άρα η γυναίκα νιώθει το βάρος ότι πρέπει να στηρίξει, αυτό το βάρος του ωραίου φύλου και άρα νιώθει όλη την ώρα μια δυσαρέσκεια με το σώμα της. Όταν οι γυναίκες σε παντρεύονται, σε θέλουν να βελτιωθείς. Και θα πάμε στους άντρες για να καταλάβετε τη διαφορά, έτσι. Πάντως η γυναίκα όταν σε παντρεύεται δεν θέλει με τίποτα να μείνεις έτσι όπως είσαι. Οι άντρες μιλούν περισσότερο σε κοινωνικές εκδηλώσεις, οι γυναίκες μιλούν περισσότερο στο σπίτι. Πάντα μέσα σε μέσο όρο, έτσι. Σίγουρα έχετε παραδείγματα διαφορετικά, αλλά πάντα κοιτάμε το μέσο όρο. Έτσι. Μεταπηδούν, είναι καγκουρό οι άντρες, από το ένα θέμα στο άλλο. Η γυναίκα θα πιάσει ένα θέμα και θα το διαλύσει. Θα φτάσει μέχρι τη ρίζα του κακού. Ο άντρας θα πει δείξει από εδώ και από εκεί. Τα αγόρια είναι περισσότερο ισχυρογνώμονες και αν και θεωρούμε ότι οι γυναίκες είναι περισσότερο της κριτικής, οι άντρες είναι περισσότερο της κριτικής. Και όπως έλεγα πριν, οι γυναίκες δημιουργούν φιλίες συμπαράστασης, οι άντρες για κοινά συμφέροντα ή ενδιαφέροντα. Ένας άντρας, ειδικά τον άλλον, ας πούμε, στην πρώτη τάξη του λυκείου ή στην πρώτη τάξη του, μην πάμε στο σχολείο γιατί είναι λίγο διαφορετικά, αλλά στην πρώτη τάξη του λυκείου, στην πρώτη τάξη του πανεπιστημίου, θα κοιτάξει τον άλλον στην τάξη, θα πει αυτός τι θα μου προσφέρει, τι έχω να κερδίσω εγώ από αυτή τη σχέση μου με τον άλλο άντρα. Σίγουρα δεν είναι υποστήριξη, αλλά κάτι κυνηγάω να πάρω. Τη σχέση των ανθρώπων, γι' αυτό δεν είναι υποστήριξη, το έχουμε καταλάβει. Κάποια στιγμή μπορούμε να μιλήσουμε και για τη φιλία. Όλες οι σχέσεις των ανθρώπων είναι βούνε και λαβή. Κάτι θα πάρω, κάτι περιμένω να πάρω και κάτι περιμένω να δώσω. Ή κάτι μου ζητείτε και περιμένω να δώσω. Και αν εν τέλει αυτό που θα πάρω είναι περισσότερο από αυτό που θα δώσω, ενδίδω για να κάνω τη σχέση φιλίας. Αλλιώς δεν το κάνω. Σε κωδικά πλαίσια το κάνω αυτό. Σκεφτείτε σε όλες τις σχέσεις ανθρώπων που γνωρίζουμε. Όταν μπαίνουμε σε μία σχέση με έναν άνθρωπο, στο μυαλό μας έχουμε κάτι να πάρουμε. Και αν δεν το έχουμε στο μπροστινό κομμάτι του μυαλού μας, το έχουμε στο πίσω κομμάτι. Οι άντρες περιμένουν ανταγωνισμό στις φιλίες τους. Δεν σας έλεγα πριν με το φίλο μου που μιλάγαμε και όταν συμφωνούσαμε, νιώθαμε άβολα επειδή συμφωνούσαμε. Έπρεπε κάτι να γίνει. Πιανού η θέση είναι πιο ισχυρή. Να αποδείξουμε κάτι. Τι είναι ο άντρας? Είναι αριθμητικά αποτελέσματα, είναι γκολ, είναι δείκτες χρονομέτρου, είναι δείκτες χρηματιστηρίου, είναι δείκτες τραπεζικού λογαριασμού. Όλα αυτά έχουν να κάνουν με ανταγωνισμό. Αποφεύγουν να επικοινωνούν αδυναμία και ευαλωτότητα. Στον ανδρικό πληθυσμό η αδυναμία και η ευαλωτότητα σημαίνει ότι δεν είσαι άντρα. Οι άντρες δεν κλαίνε, ξέρετε τώρα αυτά τα κακέκτυπα που έχουμε στην κοινωνία μας. Οι άντρες δεν κλαίνε, ωραία. Και δεν τι κάνει αυτός ο τύπος που πάει στο δωμάτιο του και κλαίει.
Ή το καταπιέζει τόσο πολύ και αυτό το κλάμα θα το γίνει, αυτή η λύπηση θα γίνει θυμός και θα πάει να χτυπήσει κάποιον στον δρόμο για μια μηδαμινή κατάσταση. Αποφεύγουν να επικοινωνούν προσωπικές και συναισθηματικές ανησυχίες. Αφού βρίσκονται σε ανταγωνισμό μεταξύ τους, πώς γίνεται να επικοινωνήσουν αδυναμίες και ανησυχίες? Μπορεί κάποιος που βρίσκεται σαν στους Ολυμπιακούς Αγώνες, στα 100 μέτρα, εκεί που στείνονται και περιμένουν το πιστόλι, να γυρίσει ο άλλος και να πει: εσύ δεν είμαι καλά σήμερα, δεν ξέρω πώς θα τα πάω. Ή ο μποξέρ, εκεί που τους βλέπετε που ετοιμάζονται, ξέρεις, με εγώ είσαι γυναίκα μου σήμερα και δεν νιώθω πολύ καλά. Ίσα ίσα θα σε φάω. Οι άντρες μεταδίδουν τη στοργή συμπεριλαμβάνοντας τους φίλους τους, γιατί οι άντρες μεταδίδουν στοργή, αλλά όχι απευθείας. Συμπεριλαμβάνουν τους φίλους τους σε δραστηριότητες και ανταλλάσσουν χάρες. Οι γυναίκες ανταλλάσσουν ανησυχίες και επικοινωνία σε διαπροσωπικό και σε επικοινωνιακό και σε συναισθηματικό επίπεδο, δηλαδή σε ενέργεια, ας το πούμε, οι άντρες τα ανταλλάσσουν σε ύλη. Οι χάρες τι είναι, θα σου φτιάξω εγώ τα μάξια, να με βάλεις εσύ δωρεάν μου βρεις εισιτήρια στην πρώτη θέση στο γήπεδο. Υλικά πράγματα είναι όλα αυτά. Οι άντρες, ως επιτοπλίστων, δεν λέω ότι δεν μιλάνε face to face, αλλά οι άντρες, να ξέρετε, ως επιτοπλίστων, πάντα θα βρούμε και την εξαίρεση. Προς Θεού, έτσι δεν ήθελα να μιλάμε για εξαίρεση εδώ πέρα. Ως επιτοπλίστων οι άντρες, και το έχω παρατηρήσει στον εαυτό μου και θυμάμαι κάποτε έκανα ένα δάσκαλο μαθήματα και θυμάμαι να αναρωτιέμαι γιατί όταν μου μιλάει δεν μπορώ να τον κοιτάω στα μάτια. Και κοίταγα, δηλαδή ήταν ο τύπος εδώ, μου μίλαγε στο 1 μέτρο, έτσι. Και εγώ κοίταγα κάτω, κοίταγα πάνω, έκανα ό,τι σκεφτόμουν, το κοίταγα λίγο στα μάτια και μετά ξαναγίναγα. Δεν μπορούσα με τίποτα να τον κοιτάξω στα μάτια. Και όσοι υποτλίστων οι άντρες επικοινωνούν να είναι δίπλα, πλάγια, ώμο με ώμο δηλαδή. Είπαμε γυναίκες μάτι-μάτι. Εντάξει, αυτό το γνωρίζουμε. Απρόκλητη σωματική επιθετικότητα. Είναι η τεστοστερόνη, λέγαμε. Τι να κάνουμε. Είναι αυτή η κινητήρια δύναμή τους, η οποία τους κάνει να μην ξέρουν εν τέλει γιατί βγαίνουν. Δηλαδή, σκεφτείτε ότι η τεστοστερόνη είναι το κινητήριο χημικό το οποίο κάνει τον άντρα να βγει, όπως λέγαμε πριν, στους λόγους για τους οποίους έχουμε σεξουαλικό δημορφισμό. Ένας από αυτούς τους λόγους είναι η γυναίκα να μείνει να κρατάει τα παιδιά. Το λέω πολύ βαριά, δεν το εννοώ φυσικά έτσι. Να υποστηρίξει, να στηρίξει, να διαπαιδαγωγήσει και να δημιουργήσει νέους ανθρώπους και όλο το υπόλοιπο στοιχείο να το καλύψει ο άντρας. Ειδικά στο παρελθόν, αλλά μην νομίζετε και σήμερα, όταν κάποιος πάει να. Δηλαδή, ο δικηγόρος μέσα στο δικαστήριο απρόκλητη επιθετικότητα, δεν είναι σωματική. Αλλά όλα στη ζωή μας, οι εξαγορές επιχειρήσεων, επιθετικότητα είναι. Τι νομίζετε, τα παζάρια που κάνουμε, πάμε να αγοράσουμε ένα αμάξι και κάνουμε παζάρι με τον πολιτή. Έτσι, ποιος θα κερδίσει? Υπάρχει μια επιθετικότητα στο ποιος είναι πιο δυνατός. Ποιανού θα του περάσει στο αν θα αποδεχθεί να χαμηλώσει την τιμή ή αν θα αποδεχθεί να πληρώσει περισσότερα. Και δείτε το σε όλες τις μορφές των συναλλαγών και των σχέσεων. Τα αγόρια παίζουν οργανωμένα παιχνίδια σκληρής αντιπαράθεσης με μεγάλες ομάδες. Το ξέρουμε αυτό, έτσι. Αγόρια 2, αγόρια 3 αγόρια, στη γειτονιά δεν έχω δει. Στην Αλάνα δεν έχω δει ποτέ να παίζουν 2-3 αγόρια. Πρέπει να μαζευτεί όλη η παρέα και για να μαζευτεί η παρέα, εγώ θυμάμαι παλιά, τώρα πριν τα κινητά και όλα αυτά, πηγαίναμε, χτυπάγαμε τα κουδούνια, έλα κατέβα, δεν θα κατέβεις, έλα να παίξουμε μπάλα, θα είναι ωραία, μπλα μπλα. Έπρεπε να πείσουμε το άλλο αγόρι να κατέβει, γιατί 2-3 άτομα δεν μπορούσαμε να παίξουμε μαζί. Τα κορίτσια αντιθέτως μπορούν να παίξουν 2-3. Και τα παιχνίδια των κοριτσιών είναι ως επιτοπλίστων κοινωνικού περιεχομένου. Των ανδρών είναι συγκρουσιακού περιεχομένου. Και δείχνουν τη μορφή έτσι, δηλαδή όλα αυτά, ό,τι είπα μέχρι πριν, φαίνεται και στα παιχνίδια των παιδιών. Σίγουρα αλλάζει ο κόσμος σιγά σιγά μπροστά στα μάτια μας, αλλά κατά βάθος υπάρχουν κάποια κοινά χαρακτηριστικά, τα οποία μάλλον θα τα δούμε να κάνουν ένα κύκλο. Έτσι πιστεύω ότι
μάλλον στις επόμενες γενναίες θα γίνει ένας κύκλος και θα ξαναγυρίσουν τα πράγματα στο πώς όχι πρέπει να είναι, πώς είναι πιο εύκολο, μη πω φυσιολογικό. Έτσι. Σε αντίθεση με τις γυναίκες, όταν οι άντρες σε παντρεύονται, θέλουν να μείνεις ίδια. Καημένοι άντρες. Πάμε λοιπόν λίγο στο πώς λειτουργεί ο εγκέφαλος. Όταν ερωτεύονται οι άνθρωποι, δεν θα μιλήσω τώρα γιατί ερωτεύονται οι άνθρωποι, θα το πούμε σε κάποια άλλη στιγμή. Υπάρχει λόγος για τον οποίο υπάρχει έρωτας, αλλιώς δεν θα υπήρχε το είδος, δεν θα... Ο έρωτας είναι και αυτός ένας μηχανισμός επιβίωσης κατά βάθος. Όταν λοιπόν ερωτευόμαστε, δημιουργείται ντοπαμίνη στον εγκέφαλό μας, η οποία λειτουργεί πάρα πολύ σαν ναρκωτικό. Και γιατί το λέω σαν ναρκωτικό, γιατί η ντοπαμίνη είναι εθιστική. Δεν είναι σαν την σερωτονίνη, παραδείγματος χάρη. Η ντοπαμίνη είναι καθαρά εθιστική. Η ντοπαμίνη μπορούμε να... είναι η ορμόνη η οποία μας δίνει κίνητρο, ευχαρίστηση έτσι και έτσι, αλλά συγκέντρωση, πάθος, γιατί διεγείρει η ίδια η ντοπαμίνη, διεγείρει τη τεστοστερόνη στον άντρα. Είναι μηχανισμοί, αλυσιδωτοί μηχανισμοί. Παράγεται ντοπαμίνη στον εγκέφαλο, κάπου εδώ πίσω, θα το εξηγήσω και λίγο αργότερα, κάπου εδώ πίσω στους άντρες, είναι το σημείο, στον αριστερό λογό, οι άντρες είναι αριστεροί, έτσι, οι γυναίκες είναι δεξιές. Δημιουργείται η διαδικασία παραγωγής τεστοστερόνης. Όταν πέφτουν, μάλλον η τεστοστερόνη είναι η ορμόνη η οποία λειτουργεί μέσα σε ένα μηχανισμό ώστε να ελαττώσει το στρες στον άντρα. Όλος περίεργος. By the way, άντρες και γυναίκες όλοι έχουμε όλες τις ορμόνες. Απλά οι άντρες έχουν περίπου 30 φορές περισσότερη τεστοστερόνη από τις γυναίκες. Και αντίθετα, ανάλογα τα ιστρογόνα και η προγεστερόνη στο αντίθετο, στο άλλο φύλο, έτσι. Δεν είναι ότι δεν έχουν οι άντρες ιστρογόνα, αλλά η τεστοστερόνη μειώνει το στρες. Κρατάει τα επίπεδα του άγχους χαμηλά. Και γράφω εδώ κάτι το οποίο μου έκανε τρομερή εντύπωση. Η δραστηριότητά μας στη ζωή, το πώς αντιδρούμε στη ζωή, που νομίζουμε ότι είναι εγκεφαλικό και εμείς το αποφασίζουμε και ότι εμείς κατέχουμε τη ζωή και την κρατάμε στα χέρια μας, καλά. Στο αίμα μας βρίσκεται, μέσα στις ορμόνες και στους μηχανισμούς παραγωγής ορμονών μας. Και όταν έχουμε δυσλειτουργία θηροειδών και δεν ξέρω τι συστημάτων παραγωγής ορμονών, βλέπουμε και αλλαγή στη συμπεριφορά του ανθρώπου ασχέτως με τον τρόπο, με το χαρακτήρα και την προσωπικότητα του ανθρώπου. Οι άντρες έχουν έντονη συναισθηματική αντίδραση. Κάτω από πολύ στρες. Πολύ έντονο στρες. Οι γυναίκες κάτω από μέτρηση. Και θα το εξηγήσω λίγο. Είναι το έντονο στρες. Καταστάσεις καταστροφής. Ο άντρας είναι φτιαγμένος για να μπορεί να ανταπεξέλθει σε καταστάσεις καταστροφής. Είτε είναι λιοντάρι, μιλάμε σε εξελικτικό επίπεδο τώρα, έτσι. Είτε είναι σεισμός, είτε είναι πόλεμος, είτε είναι οτιδήποτε το οποίο απειλεί την ύπαρξη του ή τους. Να ρωτήσω, έτσι. Σε ένα σεισμό, ποιοι ουρλιάζουν? Οι άντρες δεν ουρλιάζουν, γιατί είναι λογική, η πόρτα είναι εκεί, θα δω τόσα δευτερόλεπτα, το τσιμέντο θα πέσει, άρα πρέπει να κάνουμε αυτή την κίνηση, διαδρομές. Δηλαδή ο άντρας εκείνη τη στιγμή είναι φτιαγμένο το σύστημά του, ώστε να μην τα χάσει, να μην γονατίσει. Η γυναίκα γονατίζει για άλλο λόγο, έτσι. Δεν είναι κακό το γονάτισμα της γυναίκας, αλλά εκεί είναι η ανάγκη των δύο φύλων, ο ένας συμπληρώνει τον άλλο.
Όταν λοιπόν ένας άνδρας στην πορεία της ζωής του δημιουργηθούν οι συνθήκες όπου θα νιώσει ανίσχυρος, δεν γίνεται αυτό από τη μία μέρα με στην άλλη, έτσι. Αλλά σε ένα χρονικό διάστημα μειώνεται η τεστοστερόνη και μετατρέπεται σε ιστρογόνο. Τη θηλυκή ορμόνη. Και αυτό το ιστρογόνο μέσω ενός ενζύμου που ονομάζεται, μετατρέπεται μέσω ενός ενζύμου που ονομάζεται αρωματάση. Μυρίζει λοιπόν το ιστρογόνο στον εγκέφαλο του ανθρώπου, του άντρα, και σε αντίθεση με τη γυναίκα μετατρέπεται σε φόβο και θυμό. Δηλαδή έχουμε μηχανισμούς οι οποίοι είναι τόσο διαφορετικοί. Το ιστρογόνο στη γυναίκα δεν δημιουργεί θυμό και φόβο. Δημιουργεί αγάπη, αγκαλιά, συνύπαρξη, ενωτικές καταστάσεις. Στον άντρα, αντιθέτως, δημιουργεί φόβο και θυμό. Οι άντρες, ως επιτοπλίστων που παθαίνουν, που έχουν καρδιακές παθήσεις και καρκίνο του προστάτη, αυτό οφείλεται σε χαμηλή τεστοστερόνη. Πού διάβαζα ότι οι άντρες οι οποίοι καραφιάζουν εδώ έχουν πολύ υψηλή τεστοστερόνη. Δηλαδή αυτό το καπελάκι είναι ένδειξη υψηλής τεστοστερόνης. Και γενικά η καράφλα είναι επίσης ένδειξη υψηλής τεστοστερόνης. Σώπα, να πούμε το Ανδρέα. Και γι' αυτό η κατάθλιψη του άντρα είναι συνδεδεμένη με τη χαμηλή τεστοστερόνη. Δεν είναι στη γυναίκα. Είναι διαφορετικοί οι μηχανισμοί κατάθλιψης στον άντρα και στη γυναίκα. Στον άντρα έχει να κάνει με τη χαμηλή τεστοστερόνη η κατάθλιψη. Να ρωτήσω κάτι το Οπότε δηλαδή, αν ας πούμε οι άντρες κυνηγάμε ντοπαμίνη, η ντοπαμίνη, η αύξηση της ντοπαμίνης θα αυξάνει και το τεστοστερόνη. Ναι, άρα πολλές φορές μπορεί να κυνηγάμε την ντοπαμίνη επειδή μας κάνει αυτό πάρα πολύ καλό. Δηλαδή, μας μειώνει τα επίπεδα του στρες όταν έχουμε ισχυρή δόση ντοπαμίνης. Ναι, αλλά μετά αρχίζει και γίνεται δηλητήριο. Δηλαδή δεν είναι ότι όσο πιο πολύ έχουμε, φτάνει μέχρι κάποιο όριο και από εκεί και πέρα γίνεται τοξικό στον οργανισμό του ανθρώπου. Και εκεί είναι που πρέπει να μάθουμε εμείς οι άνθρωποι να ανταλλάξουμε την ντοπαμίνη με τη σερωτονίνη. Μπορεί να το πούμε κάποια άλλη στιγμή. Η σερωτονίνη είναι η ορμόνη της του να νιώθω της ευεξίας, να νιώθω όμορφα. Όχι να νιώθω χάρη, να νιώθω όμορφα. Στο ηλιοβασίλεμα η σερωτονίνη μας βγαίνει και λίγο για το οξυτοσίνη. Δεν βγαίνει το πανίνι στο ηλιοβασίλεμα που κοιτάμε. Σε όμορφες καταστάσεις, αυτές είναι οι ορμόνες. Η ντοπαμίνη θα μας βγει σε ανταγωνιστικό περιεχομένο καταστάσεις όπου θα λάβουμε, είναι το αποτέλεσμα που θα λάβουμε, σαν να λέμε, το δώρο που θα λάβουμε όταν κερδίσουμε, να το πω έτσι πολύ χοντρικά. Αυτή είναι η ντοπαμίνη. Είναι το μετάλλιο που θα πάρουμε όταν κερδίσουμε έναν μικρό αγώνα μέσα στην καθημερινότητά μας. Ο εγκέφαλος, το είχαμε πει και την άλλη φορά που μιλάγαμε για τον εγκέφαλο, για τον θάλαμο, τον υποθάλαμο, την αμυγδαλή και τον υπόκαπο. Ο υπόκαπος λοιπόν στην γυναίκα είναι διπλάσιος από τον άντρα. Όπως είπα πριν, σε μεγάλο στρες, λιοντάρια, χύψη, ωμέγα σεισμούς, ο άντρας βγάζει πολύ έντονο χαρακτήρα. Η γυναίκα τον βγάζει σε μέτριο στρες. Ο εγκέφαλός της έχει 8 φορές περισσότερη ροή αίματος στο συναισθηματικό τμήμα του εγκεφάλου, το οποίο είναι κάπου εδώ. Κάπου εδώ. Ο βρεγματικός λογός. Το οποίο στη συνέχεια αυτή η ροή πηγαίνει στον υπόκαμπο και εκεί αρχίζει ο βομβαρδισμός των αναμνήσεων. Πάντα σε περιστάσεις, σε περιόδους μετρίου στρες, έτσι. Δεν μιλάμε για χαλαρές καταστάσεις, περιόδους μετρίου στρες. Μέτριο στρες μπορεί να είναι μια συνεχιζόμενη κατάσταση στρες. Το υψηλό στρες είναι ένα λιοντάρι μπροστά μου, ήρθε τώρα, θα φύγει σε λίγο, εδώ στα δευτερόλεπτα τι πρέπει να κάνω. Μέτριο στρες είναι θα μας πάρουν το σπίτι σε ένα χρόνο. Κάτι πρέπει να κάνουμε γι' αυτό. Παράδειγμα είναι αυτό, έτσι. Και εκεί λοιπόν η γυναίκα βομβαρδίζεται από αναπνήσεις. Εσείς άντρες ξέρετε πολύ καλά τι σημαίνει όταν η γυναίκα βομβαρδίζεται από αναμνήσεις κάτω από συνθήκες μέτριου στρες. Ξεχνάει κάθε καλό που έχουμε κάνει και θυμάται κάθε λάθος που έχουμε κάνει.
Σε αντίθεση, στη συγκεκριμένη περίπτωση, ο άντρας ξεχνάει τα πάντα. Είμαι εγώ αυτό που σας λέω τώρα, έτσι. Εγώ και η πρώην σύζυγός μου. Θυμότανε τι έκανα πριν από 17 χρόνια που σε εκείνο το πάρτι, δεν ξέρω, χαιρέτησα κάποιον που δεν. Ποιο πάρτι, παιδιά, τι μου λες τώρα. Παράδειγμα. Οι άντρες εκλογικοποιούν πρώτα και μετά τσεκάρουν με τα συναισθήματα. Ο σεισμός εκλογικοποιώ, δεν κάθομαι να τσεκάρω πώς νιώθω όταν κάνει σεισμό. Στη γυναίκα είναι σχεδόν το αντίθετο. Πρώτα κοιτάτε τι αισθάνονται, μετά πηγαίνουν στο διαισθητικό τους κομμάτι και αμέσως μετά κοιτάνε αν όλο αυτό έχει νόημα. Δηλαδή στις γυναίκες υπάρχει λίγο περισσότερη απόρριψη μες στον εγκέφαλό τους όταν όλο αυτό το σύστημα δεν έχει νόημα, όταν κατασταλάζουν. Φυσικά, έτσι. Το κέντρο λοιπόν για όλα αυτά είναι ο δεξής κάτω ρευματικό λογός. Όπως είπα, είναι εδώ, στις γυναίκες. Και εκεί βρίσκονται όλες οι προσωπικές σχέσεις μας. Οτιδήποτε έχει να κάνει με σχεσιακές δραστηριότητες. Και δίνω παραδείγματα. Τι θα φάμε, τι να φορέσουμε, τι χρειάζονται τα παιδιά μας, τι χρειάζεται η οικογένεια, τι χρειάζεται ο κόσμος, τι χρειάζεται ο πλανήτης Γη, τι χρειάζεται, πώς να βελτιώσω μια σχέση. Όλα αυτά είναι καθαρά γυναικεία χαρακτηριστικά. Κανένας άντρας δεν ασχολείται με αυτό. Ο άντρας ασχοληθεί με το φαγητό μόνο να πεινάσει, έτσι. Κομικά τώρα να μιλάμε, έτσι. Και όλα αυτά είναι σχεσιακές δραστηριότητες. Δηλαδή, τη γυναίκα δεν την ενδιαφέρει το φαγητό. Είναι αυτό που θα μοιραστεί με την οικογένεια, που θα δώσει τροφή, που θα δώσει θρέψη. Δηλαδή, δεν είναι το ίδιο το υλικό το φαγητό. Είναι η σχέση που δημιουργείται μέσα στην οικογένεια, μέσω της ευχαρίστησης, της ικανοποίησης, της πείνας και όλο αυτό που ενδιαφέρει τη γυναίκα. Έτσι ακριβώς λοιπόν χαλαρώνουν οι γυναίκες. Πάνε στο δεξί μέρος του εγκεφάλου, το οποίο διηγείρει σε αντίθεση με το αντρικό τα ιστρογόνα και μέσω αυτού είναι πάλι μια αλυσιοδοτή αντίδραση, όπως είπαμε την ντοπαμίνη και τη τεστοστερόνη. Εδώ τα ιστρογόνα στις γυναίκες διηγείρουν την οκιτοσύνη. Η οκιτοσύνη είναι η ορμόνη της αγάπης. Είναι αυτό που νιώθουμε όταν αγαπάμε. Είναι η ορμόνη που μας κάνει να θέλουμε να αγκαλιάσουμε ανθρώπους, να θέλουμε να μοιραστούμε πράγματα μαζί τους. Καθαρά, ως επιτοπλίστων γυναικεία χαρακτηριστικά, ευτυχώς που υπάρχει και αυτό έτσι, γιατί αν δεν υπήρχε αυτό, εμείς οι άνθρωποι θα ήμασταν ρομποτάκια. Και έτσι λοιπόν, μέσω της οκιτοσύνης, αλυσιδωτή αντίδραση, μειώνεται η κορτιζόλη. Η κορτιζόλη είναι, το λέγαμε μια άλλη φορά, στο φόβο που έκαναμε το τέτοιο, η κορτιζόλη είναι η ορμόνη του στρες. Άρα έχουμε μια αλυσιδωτή αντίδραση που τα ιστρογόνα παράγουν οκιτοκίνη, η οκιτοκίνη μειώνει την κορτιζόλη και μέσω λοιπόν της αύξησης των ιστρογόνων, οι γυναίκες ελαττώνουν το στρες, ελαττώνουν το άγχος τους. Είναι ο μηχανισμός με τον οποίο οι γυναίκες ελαττώνουν το άγχος τους. Από την άλλη, οι άντρες χρειάζονται φόρμουλες και συστήματα. Ο αντρικός εγκέφαλος είναι λίγο παραπάνω. Είναι, να σας το πω αλλιώς, έβλεπα ένα σκίτσο δύο εγκεφάλους, ανδρών και γυναικών, όπου του άντρα ήταν γεμάτο αριθμούς και της γυναίκας ήταν γεμάτο χρώμα. Οι άντρες, όταν λέω αριθμούς, καταλαβαίνετε φόρμουλες, συστήματα, διαδικασίες κλπ. Και αυτό βρίσκεται εδώ. Μάλιστα, μην το δείξω, είναι αυτό το κομμάτι. Βλέπετε η μύτη, τα μάτια, καταλαβαίνετε ποιος είναι ο αριστερός πρόσθετος πνευματικός νόμος. Εδώ πέρα είναι η αντρική κατάσταση. Εδώ είναι η γυναικεία. Είναι δύο φορές λοιπόν αυτός ο λογός δύο φορές μεγαλύτερος στους άντρες από ό,τι στις γυναίκες. Εκεί λαμβάνουν μέρος η επίλυση, η επισκευή, η διόρθωση, οι διαδικασίες, ό,τι είναι τεχνικό. Όταν διορθώνουμε πράγματα εμείς οι άντρες, παράγεται τεστοστερόνη. Είναι μια ιατρική αλυσίδα. Σήμερα αναρωτήθηκα, ήθελα λίγο, κάτι εκεί έψαχνα, κάτι κοίταγα και μου ήρθανε στο YouTube που κοίταγα βιντεάκια άνθρωποι που φτιάχνουν το κήπο τους, πώς φτιάχνανε τσιμέντο και καθόμουν και το κοίταγα. Έτσι. Και στη μέση του βίντεο λέω, Γιάννη, τι σε τραβάσει αυτό το πράγμα.
Ούτε τσιμέντο ξέρει να φτιάξει, ούτε να φτιάξει ποτέ τσιμέντο. Γιατί σε τραβάει αυτό το πράγμα. Και φυσικά μέσω από αυτή τη συνομιλία αναρωτήθηκα αν ήταν η γυναίκα δίπλα μου, πού θα κοίταγε αυτή η γυναίκα. Ή αν κοίταγε το βίντεο, τι θα έλεγε. Δηλαδή θέλω να πω ότι τα τεχνικά πράγματα, και ας μην είμαστε τεχνικοί, εμάς τους άντρες μας τραβάνε για κάποιο λόγο. Τις γυναίκες τις τραβάνε ό,τι έχει να κάνει με συναισθηματισμό. Άμα δείτε τώρα με το Ισραήλ και την Παλαιστίνη, καθόμουν και το σκεφτόμουν αυτό, ότι όλη η καμπάνια που υπάρχει είναι συναισθηματική. Μπήκανε, μας σκοτώσανε, δείχνουν μικρά παιδιά, δείχνουν μωράκια, σε λίγο θα δείξουν και κουταβάκια. Δηλαδή, δεν μιλάνε για πόλεμο, για διεκδίκηση, ο ανδρικός εγκέφαλος έχει να κάνει με τον πόλεμο, πώς θα διεκδικήσω γη, πώς θα διεκδικήσω πλουτοπαραγωγικές πηγές και οτιδήποτε άλλο. Ο γυναικείος εγκέφαλος είναι χτυπήσανε το νοσοκομείο και τα κακόμοιρα τα παιδάκια πεθαίνουν, τραυματίστηκαν, γι' αυτό βλέπουμε μωράκια και κοριτσάκια που απήγαγαν. Μα δεν μας δείξανε κανένα στρατιώτη που να απήχθη. Φυσικά απήχθηκαν σε στρατιώτες. Και φυσικά κλαίνουν και αυτοί οι άνθρωποι στα κουντρούμια που έχουν. Αλλά το κοινό πρέπει να δει αυτό που του διεγείρει τα συναισθήματά του. Γιατί όλες οι αποφάσεις μας, καλώς ή κακώς, είναι περισσότερο συναισθηματικές. Ειδικά για εμάς που δεν είμαστε Ισραηλοί ή Παλαιστίνοι για να είμαστε μέσα στη σύραξη και να μπορούμε να δούμε πραγματικά. Και άρα όλο το σύστημα των μέσων προσπαθεί να χτίσει το συναισθηματικό μας κομμάτι, γιατί στο κάτω-κάτω είναι πιο ευάλωτο. Σας έχω κουράσει μέχρι στιγμής? Η αίσθηση του, εδώ δεν θα μπορέσετε να διαβάσετε γιατί είναι λίγο διαφορετικό χρώμα από ό,τι στην οθόνη, αλλά θα το διαβάσω εγώ. Η αίσθηση λοιπόν του εαυτού ενός άνδρα ορίζεται από την ικανότητά του να επιτυγχάνει αποτελέσματα. Αριθμοί δηλαδή, μετρήσιμες καταστάσεις. Και η αίσθηση του εαυτού της γυναίκας ορίζεται μέσα από τα συναισθήματα και την ποιότητα των σχέσεων. Χρώματα, ας το πούμε. Είδατε που σας έλεγα αριθμοί στον έναν εγκέφαλο χρώμα. Ο ένας μετράει, έχει ένα μετρικό σύστημα, ο άλλος έχει ένα ποιοτικό σύστημα. Δηλαδή ο ένας είναι ποσοτικός, το λέω πολύ χοντρά, έτσι. Φυσικά ο Μιχαήλ Άγγελος δεν ήταν ποσοτικός, ο Μπετόβεν δεν ήταν ποσοτικός, χ-ψ-ω, αλλά σε γενικά πλαίσια ο άντρας είναι πολύ περισσότερο ποσοτικός και η γυναίκα είναι πολύ περισσότερο ποιοτική. Δεν σημαίνει ότι το ένα είναι χειρότερο από το άλλο, έτσι, προς Θεού. Οι άνδρες λοιπόν είναι προσανατολισμένοι στον στόχο και οι γυναίκες είναι προσανατολισμένες στις σχέσεις και στη διαδικασία. Θυμάστε που λέγαμε για την θάκη του Καβάφη την άλλη φορά, ότι το όλο θέμα είναι το ταξίδι, δεν είναι η θάκη. Και όπως λέει και την θάκη, όταν τη βρεις φτωχική, αυτή δεν σε γέλασε. Το δεν σε γέλασε πάει στον ανδρικό εγκέφαλο. Γιατί ο ανδρικός εγκέφαλος σκέφτεται την ηθάκη. Πώς θα φτάσει πιο γρήγορα στην ηθάκη. Ο γυναικείος εγκέφαλος σκέφτεται το ταξίδι και τη διαδρομή για να φτάσει στην ηθάκη. Το λέω πολύ χοντρικά, έτσι, αλλά λίγο για να διαλευκάνω και να διαχωρίσω τα πράγματα. Στην Αφροδίτη, στον πλανήτη των γυναικών, όλες οι γυναίκες σπουδάζουν ψυχολογία και έχουν τουλάχιστον ένα μεταπτυχιακό στη συμβουλευτική. Για να πάμε σε ένα λίγο θέμα που είναι οι άντρες και οι γυναίκες δεν τα καταφέρουν εδώ πέρα στην επικοινωνία τους. Η απόδειξη της ικανότητας κάποιου δεν είναι τόσο δυναμική στον κόσμο των γυναικών, στον πλανήτη των γυναικών. Η προσφορά βοήθειας δεν είναι προσβλητική και η ανάγκη βοήθειας δεν είναι σημάδι αδυναμίας. Έτσι πιστεύουν οι γυναίκες ότι όπως και αν λειτουργεί κάτι, πάντα μπορεί να λειτουργήσει καλύτερα. Η φύση τους είναι να θέλουν να βελτιώσουν τη ζωή και τα πράγματα. Έχετε δει το σπίτι ενός εργένη πριν παντρευτεί? Ένα καναπέ, μια τηλεόραση στο πάτωμα, μια φωτογραφία του σκύλου του, ένα ντιβάνι στο πάτωμα, 5 μπύρες πεταμένες στην άκρη και ένα ψυγείο, δηλαδή χύμα. Και έρχεται η γυναίκα και το κάνει
Ο άντρας αγοράζει οικία και πώς το λένε, home και house, έτσι. Ο άντρας αγοράζει house και η γυναίκα φτιάχνει home. Όταν νοιάζονται για κάποιον, επισημαίνουν ελεύθερα τι μπορεί να βελτιωθεί και προτείνουν πώς να γίνει. Το να προσφέρεις συμβουλές στην Αφροδίτη και επικοδημητική κριτική είναι πράξη αγάπης. Πάμε τώρα λοιπόν στον άλλο πλανήτη, στον πλανήτη των ανδρών. Και εδώ είναι τα... Δηλαδή, αυτή η σελίδα είναι τα μισά προβλήματα ανδρών και γυναικών. Στον Άρη, λοιπόν, οι Αριανοί είναι προσανατολισμένοι σε στόχους, σε λύσεις. Αν κάτι λειτουργεί, if it's not broken, don't fix it. Όταν μια γυναίκα προσπαθεί να βελτιώσει έναν άντρα, εκείνος προσπαθεί ότι θέλει να τον φτιάξει. Και πώς νιώθει? Ότι είναι χαλασμένο. Άρα σκεφτείτε τη διαφορά επικοινωνίας στο ίδιο πράγμα, στη βελτίωση. Ο ένας το κάνει από αγάπη, ο άλλος το βιώνει σαν κριτική, σαν υποβιβασμό, σαν υποτίμηση. Ένας άντρας αισθάνεται προσβεβλημένος όταν μια γυναίκα του προσφέρει συμβουλές. Ειδικά όταν δεν της το έχει ζητήσει. Επειδή πιστεύει ότι αυτή δεν εμπιστεύεται την ικανότητά του να το κάνει μόνος του, γιατί αυτός φτιάχτηκε για να τα κάνει μόνος του. Για δείτε και αυτό εδώ, οι μαμάδες. Το να ανησυχούν για τους άλλους είναι ένας τρόπος που οι γυναίκες εκφράζουν την αγάπη και τη φροντίδα τους. Οι άντρες όταν ανησυχούν για τους άλλους, εκφράζουν τον φόβο τους και την δυσπιστία τους στον άλλον. Ο πατέρας όταν ανησυχεί για το γιο του, δεν τον αγαπάει. Φοβάται. Πάντα τον αγαπάει, έτσι, αλλά δεν του δείχνει την αγάπη του, του δείχνει το φόβο του. Ο πατέρας σκέφτεται την καταστροφή εκείνη τη στιγμή όταν το παιδί του θα του εκφράσει την ανησυχία του. Η γυναίκα δείχνει την αγάπη της με αυτόν τον τρόπο και τη φροντίδα της. Οι άντρες αντιθέτως δείχνουν την αγάπη τους μη ανησυχώντας. Ποιος θα πει, έλα, ποιος από τους δύο σε ένα ζευγάρι θα πει, έλα μωρέ, τι είναι, δεν τρέχει και τίποτα. Έτσι. Δεν με καταλαβαίνει. Έχετε ακούσει το ανέκδοτο που κάποιος χτυπιέται, είναι πολύ που λέει που του βγαίνουν όλα τα σπλάχνα και τα μαζεύει και λέει, έλα μωρέ, δεν πάθαμε και τίποτα. Λίγο έτσι είναι ο άντρας. Έχω έναν θείο, ο οποίος είναι γιατρός, και όποτε του λέω κάποιο ιατρικό μου μεσαίο πρόβλημα, μου λέει, έλα μωρέ, δεν είναι τίποτα. Του λέω, εσύ θεία, πρέπει να πάθω καρδιακή προσβολή και καρκίνο για να ασχοληθείς μαζί μου. Δηλαδή το ότι πονάει το γόνατό μου ή στο μάτι έβγαλα ένα κρυφαράκι, λέω ότι μου βγει τώρα, έτσι. Μία αίμα δεν τίποτα, είναι εκεί λίγο τ' δεν τρέχει τίποτα. Καλά, τι γίνεται εδώ πέρα, δηλαδή μέσα μου λέω, ποια είναι η αγάπη μεταξύ μας, που καταλαβαίνω φυσικά μετά από τόσα χρόνια, έτσι, αλλά στην αρχή με ενοχλούσε. Ότι ο ίδιος μου ο θείος θεωρούσε ότι τα δικά μου προβλήματα ήταν μηδαμινά. Αφού άντρας είναι κι αυτός. Μια γυναίκα που βρίσκεται σε στρες δεν ασχολείται με την έβρεση λύσεων στα προβλήματά της. Γυναίκες, ακούστε, μάλλον άντρες, ακούστε. Αναζητά ανακούφιση να εκφράσει τον εαυτό της και να γίνει κατανοητή. Όταν μια γυναίκα την νοιάζει, δεν θέλει κατά βάθος αλλαγή, θέλει αγκαλιά. Χοντρικά το λέω, έτσι. Σίγουρα θέλει μια αλλαγή, αλλά πάνω απ' όλα θέλει μια αγκαλιά. Σταδιακά, αν νιώσετε ότι την ακούνε και ότι κατανοείται σε λεκτικό επίπεδο, όχι σε υλικό επίπεδο. Δηλαδή, ο άντρας τι θα πάει να κάνει, μόλις ακούσει μια ανησυχία μιας γυναίκας, θα βγάλει τα εργαλεία του, εγώ θα τα φτιάξω όλα. Στη ζωή, στα προβλήματα της ζωής, έτσι. Και η γυναίκα του λέει, βλάκα, ποια εργαλεία σου, εδώ σε θέλω να κάτσεις να μιλήσουμε, να σου πω τον πόνο μου. Και εσύ αμέσως να βγάλεις τα εργαλεία να το λύσεις.
Και πάει ο άντρας και το λύνει και η γυναίκα του βάζει το χέρι του το έλυσε. Οι αριανοί, οι άντρες δηλαδή, μιλούν για προβλήματα μόνο για δύο λόγους. Ή για να κατηγορήσουν κάποιον ή για να αναζητήσουν συμβουλές. Και εδώ έρχεται το κακό παιχνίδι ανδρών και γυναικών. Έρχεται λοιπόν η γυναίκα, η οποία είναι πραγματικά αναστατωμένη. Το επικοινωνεί αυτό στον άντρα και ο άντρας νομίζει ότι τον κατηγορεί. Και κατηγορεί αυτόν τον ίδιο. Θεωρεί ότι είναι υπεύθυνος για το ότι η γυναίκα είναι αναστατωμένη. Τι γίνεται λοιπόν όταν τον κατηγορεί? Ο άντρας πάει στη σπηλιά του. Το λένε going to his cave. Κλείνεται στον εαυτό του. Στο καφενείο, στο γήπεδο, στην δουλειά του, γίνεται εργασιομανής. Γενικά φεύγει από εκεί. Δηλώνει ότι ο υπόλοιπος κόσμος τον χρειάζεται πάρα πολύ. Θα πάει ταξίδια το γύρο του κόσμου μόνο και μόνο για να αποφύγει της γυναίκας του το πρόβλημα. Αν λοιπόν είναι λιγότερο αναστατωμένη, μέσα από αυτόν τον διεισμό θεωρεί ότι του ζητάει συμβουλές. Και τι κάνει? Αρχίζει να της δίνει λύσεις. Και ήταν αυτό που μόλις είπα. Της δίνει λύσεις και αυτή δεν θέλει λύσεις. Θέλει να μιλήσει, κατανόηση, να συζητήσουμε. Το παιδί μας πάει στο πανεπιστήμιο. Πρέπει να το συζητήσουμε αυτό το πράγμα. Αδειάζει το σπίτι, θα μείνουμε μόνοι μας, είμαστε δύο μας, το ένα το άλλο. Και ο άντρας θα πει: ναι, ωραία, αφού νοικιάζαμε το σπίτι στην Πάτρα και του έχω βάλει, του φτιάξα και μια πιστωτική κάρτα και του πήρα και αυτοκίνητο και θα τα πάει εγώ και δύο. Και για να κάνει τι μου λες. Εδώ λέμε ότι αδειάζει το σπίτι μας και φεύγει το παιδί μας και σταματάμε να είμαστε γονείς και σε ποιον θα δείχνουμε την αγάπη μας πια, αφού φεύγει το παιδί μας, έγινε άντρας ή γυναίκα και όλα αυτά. Και ο πατέρας σκέφτεται πώς λύνουμε τα προβλήματα του παιδιού στην Πάτρα που πάει φοιτητής. Καμία σχέση, έτσι. Μηδέν, επικοινωνία μηδέν. Αριανά με αφροδισιανά, διαφορετική γλώσσα. Και μάλιστα οι άντρες και οι γυναίκες έχουν ένα περίεργο τρόπο να θέτουν διαφορετικές έννοιες σε ίδιες λέξεις και σε ίδιες προτάσεις. Το καταλάβαμε λιγάκι. Λένε τα ίδια λόγια και εννοούν τελείως διαφορετικά πράγματα. Τις ίδιες λέξεις. Οι άντρες παρακινούνται και ενδυναμώνονται όταν αισθάνονται απαραίτητοι. Ο άντρας έχει ανάγκη να είναι απαραίτητος. Άμα του πάρεις το καπέλο του σπουδαίου, σταματάει να είναι άντρας. Να χάνει το ρόλο του σε αυτή τη ζωή. Το καπέλο του να με εμπιστεύονται και το καπέλο του να με αποδέχονται. Η γυναίκα, από την άλλη, παρακινείται και ενδυναμώνεται όταν νιώθει ότι την αγαπούν. Είναι καθαρά συναισθηματικό το ένα και το άλλο είναι λειτουργικό. Το είπαμε και πριν, έτσι. Είναι αριθμητικό και χρωματικό. Όλα είναι αριθμητικά και χρωματικά. Ακούστε κυρίες, όταν μια γυναίκα είναι δυστυχισμένη και απογοητευμένη, ο άντρας νιώθει πάρα πολύ άσχημα, γιατί νιώθει ότι αυτός είναι υπεύθυνος, άρα νιώθει αποτυχημένος. Όταν η γυναίκα του είναι δυστυχισμένη και απογοητευμένη, ο άνδρας το φέρει βαρέως. Θεωρεί ότι είναι δουλειά του η γυναίκα του να είναι ευτυχισμένη. Ενώ κατά βάθος είναι της γυναίκας δουλειά να είναι ευτυχισμένη και του άντρα δουλειά να είναι και αυτός ευτυχισμένος. Χοντρικά το λέω, έτσι. Τόσο οι άντρες όσο και οι γυναίκες πρέπει να σταματήσουν να προσφέρουν τη δική τους μέθοδο φροντίδας, αυτό που προτιμούν αυτοί, και να αρχίσουν να μαθαίνουν τους διαφορετικούς τρόπους που σκέφτονται και νιώθουν και αντιδρούν οι άλλοι. Η δουλειά του καθενός μας είναι να μάθουμε τη γλώσσα του άλλου και όχι να χρησιμοποιούμε τη δική. Αυτό που πιάνει σε μένα και στους φίλους μου είναι δεδομένο. Η εξέλιξή μου σαν άντρας είναι να βγω στη ζωή και να μάθω και κάτι καινούριο, μια νέα γλώσσα. Δηλαδή σκεφτείτε από έτσι λίγο, ας βγάλουμε το σεξουαλικό,
πώς να το πω, της επιβίωσης ή οτιδήποτε κομμάτι του γιατί οι άντρες και οι γυναίκες βρίσκονται μαζί. Ας το πάμε σε φιλοσοφικό. Για ποιο λόγο βρίσκονται και οι άντρες και οι γυναίκες μαζί? Για να βοηθήσουν ο ένας τον άλλο να εξελιχθεί. Για να του μάθουμε έναν άλλο τρόπο σκέψης και τροπολογία. Αυτό σημαίνει εξέλιξη για έναν άνθρωπο. Όπως λέγαμε μια άλλη φορά, ο σκοπός του ανθρώπου είναι να ανεβαίνει συνεχώς μια σκάλα, να μαθαίνει μαθήματα, να προχωρά με βάση αυτά τα μαθήματα και μια διαδικασία. Οι σχέσεις ανθρώπων και γυναικών είναι ένα τεράστιο μάθημα για τον άνθρωπο σε αυτό το κόσμο, σε αυτή τη ζωή, συγγνώμη. Οι άντρες χρειαζόμαστε εμπιστοσύνη, αποδοχή, εκτίμηση, θαυμασμό, έγκριση και ενθάρρυνση. Πίσω από κάθε σπουδαίο άντρα βρίσκεται μια σπουδαία γυναίκα. Αυτό κάνει η σπουδαία γυναίκα. Ακριβώς αυτά κάνει η σπουδαία γυναίκα. Και δημιουργεί τη βάση ώστε ο άντρας. Δηλαδή, να σας το πω αλλιώς, έτσι. Όλοι οι άντρες είμαστε στοιχείοι, απλά η γυναίκα φτιάχνει τη σκάλα ώστε ο άντρας την ανέβει και να είναι πιο ψηλός από τους άλλους άντρες. Αυτή είναι. Δημιουργεί τη βάση η γυναίκα πάνω στην οποία θα πατήσει ο άντρας για να ανέβει παραπάνω στη ζωή και να φέρει και όλη του την οικογένεια μαζί. Έτσι. Δεν το κάνει αυτό για την πάρτι του μόνο ο άντρας. Ο άντρας δεν κάνει, όσο και αν νομίζουμε, δεν κάνει πράγματα για τον ίδιο του τον εαυτό. Ο ρόλος του και ο σκοπός του σε αυτή τη ζωή είναι να κάνει για τους άλλους πράγματα. Όσο ό,τι και αν πιστεύουμε. Οι γυναίκες του αντίον χρειάζονται φροντίδα, κατανόηση, σεβασμό, αφοσίωση, επικύρωση και επιβεβαίωση. Μπορώ να μιλήσω ώρες για αυτά τα στοιχεία, έτσι, αλλά νομίζω ότι όλοι κατανοούμε τι είναι αυτά τα στοιχεία. Οι γυναίκες ξεκινούν και κλιμακώνουν τις διαφωνίες τους, μοιράζοντας πρώτα αρνητικά συναισθήματα για τη συμπεριφορά του συντρόφου τους και μετά δίνουν συμβουλές. Ένας άντρας, όταν νιώθει ότι τον αγαπάνε, τον πιστεύονται και τον αποδέχονται, αρχίζει να αλλάζει από μόνος του, αναπτύσσεται και βελτιώνει. Αυτή την πρόταση θα την πω 2 φορές, διαβάστε την και εσείς. Αν μπορώ να σας αφήσω κάτι, ειδικά στο θετικό πληθυσμό, είναι αυτή η πρόταση, τίποτα άλλο. Διαβάστε την και θα την πω και εγώ. Ο καλύτερος τρόπος για να βοηθήσεις έναν άντρα να εξελιχθεί είναι να σταματήσουμε να προσπαθούμε να τον αλλάξουμε με οποιοδήποτε τρόπο. Γιατί σαν γαϊδούρι θα κλωτσίσει τα πόδια και δεν θα πάει πουθενά. Πώς θα τον, αν θέλουμε να τον αλλάξουμε, τι θα κάνουμε οι έξυπνες γυναίκες? Θα δημιουργήσουμε τις συνθήκες αγάπης, στήριξης, ώστε ο ίδιος ο άντρας να νιώσει εσωτερικά την ανάγκη να εξελιχθεί. Δηλαδή, αντί να το κάνουμε εξωγενώς, όλη την αναγκή, αντί να την κάνουμε σε εξωτερικό επίπεδο, δημιουργούμε τη βάση της αγάπης, ώστε ο άντρας να ανθίσει. Αντί να τον τραβάμε, τον σπρώχνουμε. Και έτσι λειτουργούν οι άντρες. Αλλιώς θα πηγαίνει στο καφετείο, θα παραπονιέται, θα πηγαίνει οπουδήποτε και θα είναι μια ζωή η γυναίκα μου η γκρινιάρα. Το αντίστοιχο ισχύει, ο άντρας να τρώγουν τη γυναίκα να λέει. Γιατί πρέπει οι γυναίκες να τρώγουν τους άντρες να λέει. Είναι... Δείτε το, μην κοιτάτε το σήμερα τι γίνεται στην Ελλάδα. Δείτε στον πλανήτη Γη, έτσι. Δηλαδή να δούμε στον πλανήτη Γη οι ποιότητες μιας γυναίκας. Καταρχήν, δηλαδή, όταν αποδεχτεί κάποιος το ρόλο του, είναι σπουδαίος ο ρόλος του. Μόνο όταν δεν αποδέχεται το δικό του ρόλο και προσπαθεί να μιμηθεί το ρόλο του άλλου, ο άνθρωπος έχει πρόβλημα. Δεν έχει πρόβλημα όταν αποδεχθεί το δικό του ρόλο, όποιος και αν είναι αυτός ο ρόλος. Το πρόβλημα... Δεν ξέρω τι είστε. Ακούστε.
Όλες αυτές οι διαδικασίες για κάποιους λόγους υπάρχουν. Εμείς τις βλέπουμε, δεν τις δημιουργούμε. Τις παρατηρούμε. Δεν τις δημιουργούμε. Ο σημερινός κόσμος είναι λίγο διαφορετικός. Έχω μία εντύπωση ότι κάνει ένα κύκλο, γιατί ξέρετε κάτι, σας το έχω πει και πολλές φορές, ότι τα παιδιά μου είναι Σκανδιναβία, έχω ζήσει στη Σκανδιναβία. Οι Σκανδιναβοί ζήσανε αυτά που ζει η Ελλάδα με τους χωρισμούς πριν από 20-30 χρόνια, αυτά που ζούμε τώρα εμείς, της τάξης του 50% των ζευγαριών χωρισμένα. Και σιγά σιγά έχουν αρχίσει και βλέπουν τα νέα παιδιά, τα 30χρονα παιδιά που γεννηθήκανε χωρίς πατέρα, ότι δεν αξίζει η ζωή. Δεν είναι σπουδαία η ζωή, σαν αγόρι παραδείγματος χάρη, να ζείτε μονογονεϊκά. Δεν είναι ολοκληρωμένη η ζωή και αρχίζουν και κάνουν τον κύκλο να επιδιώκουν να παραμείνουν με τις συζύγους τους και να λύσουν τα προβλήματα. Γι' αυτό πάνε σε σύμβουλους, σε ζευγαριών, χυψιωμένα. Για πείτε σε Έλληνα να πάει, σε Έλληνα άντρα, να πάει σε σύμβουλο ζευγαριού όταν έχει προβλήματα με τη γυναίκα του. Η απάντηση. Εντάξει, ναι, ο Κώστας και ο Μανώλης. Έχει αρχίσει. Όχι, τα νέα παιδιά το έχουν πιο σίγουρα. εύκολο. Αλλά σε μέσο όρο, τα ποινήματα που λαμβάνω εγώ από άλλη πλευρά για άντρες στους οποίους έχει προταθεί πολλές φορές από γυναίκες να ακολουθήσουν, να μιλήσουν με κάποιο σύμβουλο, εγώ είμαι τρελός εγώ, τι λένε, εσύ να πας σε ψυχίατρο. Αμέσως το κάνει ψυχίατρο, δηλαδή σκέφτεται Δαφνή, δρομοκαΐτιο, δεμένο σε κρεβάτια και τέτοια. Δεν μπορεί να φανταστεί το ενδιάμεσο ότι χρειάζομαι ένα σύμβουλο να με βοηθήσει στη ζωή. Αφού τα ξέρω όλα. Τι λέει, αφού εγώ τα ξέρω όλα. Μιλάω για τη νέα γενιά. Φυσικά. Η γενιά λίγο 45-50 έχει θεματάκια. Φυσικά. Όπως είπα λοιπόν, οι άντρες και αυτοί αναζητούν αγάπη και προσπαθούν να δημιουργήσουν την επιτυχία ώστε να δεχτούν αγάπη. Τα πάντα σε αυτόν τον κόσμο γίνονται για αυτή τη φωτογραφία που μου άρεσε πάρα πολύ και ήθελα να σας τη δείξω. Κλείστε λίγο τα μάτια σας. Κλείστε 50% τα βλέφαρά σας. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο όλοι κάνουμε ό,τι κάνουμε. Ο καθένας από τη δική του πλευρά. Ο καθρέφτης. Οι μεν έχουν χαμηλή αυτοπεποίθηση, οι άλλοι υπερφουσκωμένη αυτοπεποίθηση. Κανένας στο μέσο όρο. Γιατί, αναρωτιόμουν γιατί. Αφού στο ανθρώπινο είδος έχει επιλεγεί ότι η γυναίκα είναι αυτή που επιλέγει. Γιατί επιλέγει η γυναίκα. Δείτε το, έτσι. Όταν η γυναίκα επιλέγει, όταν η γυναίκα επενδύει πολύ μεγάλο κομμάτι της ζωής της στην δημιουργία νέων ανθρώπων, από το α ως το ω, για τα παιδιά της μιλάω, δεν μπορεί να επιλέξει, πρέπει να επιλεγεί. Δηλαδή, έχει πιο σπουδαία δουλειά από τον άντρα. Γιατί στο κάτω-κάτω, σε αυτό το θηλαστικό, την έννοια της επιβίωσης, η γυναίκα την κάνει. Της επιβίωσης του ίδιου εδώ, έτσι. Άρα, σε αυτό το θηλαστικό, η γυναίκα είναι το ωραίο φύλλο. Η γυναίκα επιλέγει. Και αφού η γυναίκα έχει λάβει το ρόλο του ωραίου φύλλου, γι' αυτό οι ατέλειές της είναι σπουδαίες για αυτήν, γιατί θεωρεί, οι σωματικές, οι ομορφιάς ατέλειες, θεωρεί ότι ένα ελάττωμά της θα την κάνει μέσα σε έναν κύκλο γυναικών, θα την κάνει λιγότερη από τις άλλες γυναίκες. Σε αντίθεση, ο άντρας έχει ένα παραφυσκωμένο πιο... Δεν είναι τα εγώ, είναι όλοι έχουμε τα εγώ μας, έτσι. Αλλά ο άντρας είναι, δεν ξέρω, εδώ στην Ελλάδα το έχουμε πάρα πολύ. Αυτό το εγώ τα κάνω όλα. Και αυτοκίνητα ξέρω, δηλαδή τους άντρες που γνωρίζω εγώ, κανένας, μάλλον όλοι ξέρουν να τα κάνουν όλα.
Έλα να σου δείξω να φτιάξεις εκείνο, ναι, φέρε να σου φτιάξω και το. Πώς να το πω, προσπαθώ να δώσω παραδείγματα. Ακριβώς. Οι άντρες είναι πολύ περισσότερο να θέλουν να δείξουν, γιατί είναι και αυτό, άμα το δείτε, κομμάτι της εξέλιξης. Ο άντρας έχει ανάγκη να δείχνει σπουδαίος, γιατί αν δεν δείξει σπουδαίος, στον ανταγωνιστικό του κόσμο δεν θα επιλεγεί. Δηλαδή, και αυτές οι δύο φωτογραφίες έχουν να κάνουν από του καθενός την πλευρά με την εξέλιξη του είδους. Ερχόμαστε σιγά σιγά προς το τέλος. Εδώ, στις επόμενες 3-4, θα σας δώσω παραδείγματα, καθεαυτού παραδείγματα. Μιλήσαμε για τη διαφορετική γλώσσα και εδώ θα την ονομάσουμε τη διαφορετική γλώσσα. Τι λέει ο ένας, τι καταλαβαίνει ο άλλος, μάλλον τι ακούει, τι καταλαβαίνει, τι απαντάει. Και υπάρχει ένας διάλογος κοφαλάλων μέσα σε ένα ζευγάρι. Δεν βγαίνουμε ποτέ έξω. Δεν θα με βγάλεις ποτέ. Τι σημαίνει για τον άντρα? Ακούστε τι σκέφτεται ο άντρας, τι ακούει ο άντρας. Τι εννοεί η γυναίκα όταν λέει δεν θα με βγάλεις έξω, έτσι. Θα ήθελα πολύ να βγούμε έξω και να κάνουμε κάτι μαζί. Περνάμε πάντα τόσο διασκεδαστικά. Και μου αρέσει να είμαι μαζί σου. Τι νομίζεις, θα με πας για φαγητό? Έχουν περάσει λίγες μέρες από τότε που βγήκαμε έξω. Τι ακούει ο άλλος? Άντρα, δεν κάνεις τη δουλειά σου. Τι απογοήτευση που είσαι. Δεν κάνουμε ποτέ τίποτα πια μαζί, γιατί είσαι ένας τεμπέλης, αντιρομαντικός, ένας απλά βαρετός τύπος. Και τι απαντάει? Αφού βγήκα μέσα την προηγούμενη εβδομάδα, τι μου λες τώρα? Έλλειψη επικοινωνίας, έτσι. Τίποτα δεν δουλεύει. Το παίρνει προσωπικά όλα. Η γυναίκα λέγοντας τίποτα δεν δουλεύει, εννοεί στη ζωή της, έτσι. Ο άντρας το παίρνει ότι αυτός δεν είναι ικανός να δουλεύουν τα πράγματα. Του λέει δηλαδή, σήμερα είμαι συγκλονισμένη και είμαι ευγνώμων που μπορώ να μοιραστώ μαζί σου τα συναισθήματα. Σήμερα φαίνεται ότι τίποτα από ό,τι κάνω δεν λειτουργεί. Νιώθω έτσι όταν με κυνηγεύουν τόσο πολύ όλα αυτά που έχω ακόμα να κάνω. Δηλαδή έχω μπουκώσει. Βοήθησέ με, έχω μπουκώσει. Θα με πάρεις μια αγκαλιά και να μου πεις ότι κάνω εξαιρετική δουλειά? Σίγουρα θα είναι τα καλύτερα. Ο άντρας ακούει. Ποτέ δεν κάνεις τίποτα σωστά. Δεν μπορώ να σε εμπιστευτώ. Αν δεν σε άκουγα, δεν θα ήμουν μέσα σε αυτό το χάος. Ένας άλλος άντρας θα είχε διορθώσει τα πράγματα, αλλά εσύ τα έκανες χειρότερα. Ειδικά το τελευταίο είναι το ανταγωνιστικό κομμάτι του άντρα. Και πολλές φορές οι γυναίκες το τσιμπάνε, το χρησιμοποιούν. Ο Τάκης που με ζήταγε, ο γείτονας, και όταν τέλει πήρα εσένα. Η απάντηση του άντρα θα είναι τι φταίω εγώ. Έτσι δεν είναι αυτή την περίπτωση. Θέλω περισσότερο ρομαντισμό, λέει η γυναίκα στον άντρα. Γλυκέ μου, δουλεύει σκληρά τον τελευταίο καιρό. Ας αφιερώσουμε λίγο χρόνο για τον εαυτό μας. Μου αρέσει όταν μπορούμε να χαλαρώνουμε και να είμαστε μόνοι χωρίς τα παιδιά γύρω μας και χωρίς εργασιακές πιέσεις. Είσαι τόσο ρομαντικός. Θα με εκπλήσει, θα με εκπλήξεις με λουλούδια κάποια στιγμή και κάποια στιγμή να με βγάλεις ένα ραντεβού. Μου αρέσει να είμαι ρομαντική. Ακούτε τον τρόπο που το λέω, έτσι. Ο άντρας ακούει. Δεν με ικανοποιείς πια. Δεν με διεγείρεις. Οι ρομαντικές σου ικανότητες έχουν εκλείψει. Είναι ανεπαρκείς. Ποτέ δεν με εκπλήρωσες πραγματικά. Μακάρι να ήσουν περισσότερος από τους άλλους άντρες. Αυτή είναι λένε τις ίδιες λέξεις και ο καθένας καταλαβαίνει τελείως διαφορετικά πράγματα. Απλά γνωρίζοντας αυτές τις διαδικασίες, μας το κάνει σιγά σιγά πιο εύκολο να μπορούμε να μπούμε στη θέση του άλλου. Σίγουρα δεν θα γίνουμε οι expert
Οι άντρες δεν θα γίνουν οι φίλοι της γυναίκας μας. Δεν μπορούμε να την καταλάβουμε 100%, αλλά και ένα 30, 40, 50% να την καταλάβουμε, ήδη έχουμε περάσει έναν ρουδίκονα. Έχουμε βοηθήσει μια σχέση που ως επιτοπλίστων ήταν καταδικασμένη να καταλήξει στο χωρισμό, να επιβιώσει και σιγά σιγά να διανθίσει αυτή η αγάπη. Γιατί η αγάπη είναι κάτι το οποίο χρειάζεται δύο ανθρώπους. Δύο ανθρώπους ανοιχτούς να κατανοήσουν και να καλύψουν ένας τις ανάγκες του άλλου. Και τελειώνω λοιπόν με τα λάθη που κάνουν οι μεν και οι δε. Στα κόκκινα είναι η γυναικεία ομιλία και στα μαύρα είναι η αντρική ομιλία. Προσπαθεί λοιπόν, λέει η γυναίκα, προσπαθεί να βελτιώσει τη συμπεριφορά του και να τον βοηθήσει προσφέροντας αυτόκλητες συμβουλές. Αυτό κάνει η γυναίκα. Και ο άντρας, όταν προσπαθεί να τον βελτιώσει, νιώθει ότι δεν τον αγαπά γιατί δεν τον εμπιστεύει. Γιατί στο μυαλό του άντρα πρέπει να τον αφήσει μόνο του να βρει τη λύση. Μπορεί να κάνει και, είναι αυτό που λένε, ρετάκι θα φτιάξει επιτέλους εκείνη την μπρίζα στον κήπο. Αμάν, γυναίκα μου το έχεις πει 10 φορές εδώ και τα τελευταία 2 χρόνια, θα τη φτιάξω. Προσπαθεί να αλλάξει ή να ελέγξει τη συμπεριφορά του, μοιράζοντας τα αρνητικά της συναισθήματα. Και αυτός νιώθει ότι δεν τον αγαπά, γιατί δεν τον αποδέχεται όπως είναι. Δεν αναγνωρίζει τι κάνει για εκείνη, αλλά παραπονιέται για όσα δεν έχει κάνει. Συνήθως αυτό είναι στην κατάσταση του μετρίου στρες που λέγαμε προηγουμένως, ότι η γυναίκα ξεχνάει τα καλά του άντρα και θυμάται μόνο τα άσχημα, ο υπόκαπος, το αίμα που έτσι, η διαδικασία που γίνεται, η αλυσιδωτή επίδραση που καταλήγει στον υπόκαπο και φέρνει όλες εκείνες τις αρνητικές μνήμες στη γυναίκα. Ο άντρας νιώθει δεδομένος και ότι δεν τον αγαπούν επειδή δεν εκτιμά αυτό που κάνει. Δεν εκτιμάται δηλαδή αυτό που κάνει. Διορθώνει τη συμπεριφορά του και του λέει τι να κάνει σαν να ήταν παιδί. Και αμέσως εκείνη τη στιγμή η σχέση τους από ανδρός γυναικός γίνεται μάνα με γιο. Το βλέπουμε πολλές φορές. Το βλέπουμε στη σχέση μάνα-γιου στα ζευγάρια, τη βλέπουμε πάρα πολύ περισσότερο από τη σχέση πατέρα-κόρης. Έως σχεδόν, δεν θα δώσω ένα αριθμό, αλλά υπερβολικά πολύ τη μάνα-γιου από ότι πατέρα-κόρης μέσα στα ζευγάρια. Και αυτός λοιπόν νιώθει ότι δεν τον αγαπά και γιατί δεν νιώθει θαυμασμό για αυτόν. Πέμπτον, εκφράζει τα αναστατωμένα συναισθήματά της έμεσα με ρητορικές ερωτήσεις. Οι γυναίκες έχουν ένα ταλέντο στη ρητορική. Αυτό δεν το έχουν οι άντρες. Οι άντρες είναι φάλτσα κάρτα, κατευθείαν, το πούνε. Οι γυναίκες θα πάνε γύρω, θα πάνε από εδώ, θα υπενήσουν πάρα πολλά πράγματα. Και φυσικά ποιος θα τα λάβει. Πώς μπόρεσες να το κάνεις αυτό? Ο άντρας αναρωτιέται, τώρα πώς να της απαντήσω πώς μπόρεσα. Βρήκα τη δύναμη, είχα διαβάσει και το έκανα, έχω εμπειρία. Δηλαδή ο άντρας όταν τα ακούει αυτό, θεωρεί ότι πρέπει να της εξηγήσει ποια ήταν η διαδικασία που μπόρεσε και το έκανε αυτό. Ενώ εκείνη του βάζει χέρι κανονικά εκείνη τη στιγμή. Και ο άντρας νιώθει ότι δεν τον αγαπά γιατί νιώθει ότι του αφαιρεί την έγκριση. Δεν νιώθει πια ο καλός τύπος μέσα στην παρέα τους. Τόσα χρόνια ο άντρας επιδιώκει να είναι ο καλός τύπος. Ο υπότης, όλα αυτά τα στερεότυπα που έχουμε για τον άντρα. Έβλεπα έναν κωμικό, ο οποίος έλεγε, ναι παιδί μου, στο Μεσαίωνα ήταν πολύ κλασικό οι άντρες με τον υποτισμό τους να βγάλουν το σακάκι και να το βάλουν πάνω σε μια λακκούβα με λάσπες για να πατήσει επάνω η γυναίκα να περάσει. Πόσο αντιγυναικείο είναι, λέει, αυτό το πράγμα. Το ρωτάνε γιατί, μα ποιος θα το πλύνει το σακάκι, Για τον άντρα είναι πιο εύκολο να το βάλει. Άμα ήταν η γυναίκα, θα λέει, κάτσε ρε φίλε, να το πλύνω εγώ μετά αυτό. Όταν παίρνει λοιπόν αποφάσεις ή παίρνει πρωτοβουλίες, εκείνη το διορθώνει ή τον επικρίνει. Σε πολλές οικογένειες συμβαίνει αυτό το πράγμα. Ο άντρας να νιώθει κομμένα τα φτερά του στις πρωτοβουλίες, γιατί έχει κάνει κανένα 2 βλακίες ή 5-10 βλακίες,
Του κόβονται τα φτερά από τις επικρίσεις και τι κάνει? Τίποτα μετά. Δηλαδή νιώθει τόσο κομμένες τις φτερούγες του από τις επικρίσεις της συζύγου του, που απλά παρατάει τον αγώνα. Και το βλέπουμε συχνά αυτό το πράγμα στους άντρες. Βλέπουμε ειδικά σε σχέσεις μεγάλων ηλικιωμένων ανθρώπων, ο άντρας πολλές φορές να παραιτείται. Πολύ λίγες φορές εγώ βλέπω ηλικιωμένες γυναίκες να παραιτούνται, όσο στο πλαίσιο βλέπω ηλικιωμένους άντρες να παραιτούνται από τη ζωή. Πώς νομίζετε ότι γίνεται αυτό? Είναι μια διαδικασία ψαλιδίσματος, μία αναγνώρισης και έκρησης, και κάποια στιγμή ο άντρας παραδίδεται. Χαμηλώνει τεστοστερόνη, γεμίζει ιστρογόνα, γίνεται παθητικός, δηλαδή είναι μια απλή μαθηματική εξίσωση εν τέλει. Και αν αυτή την εξίσωση μας τη λέγανε στο σχολείο, θα ήταν τελείως διαφορετικές οι σχέσεις των ανθρώπων. Χωρίς να δείχνουμε το δάχτυλο, έτσι. Η δασκάλα ή ο δάσκαλος να εξηγούσε στα παιδιά ότι, ξέρεις, όταν εσύ θηλυκό, όταν κάνεις αυτό, του αρσενικού του κάνεις εκείνο. Αν αφήσεις το αρσενικό να κάνει πράγματα, θα κάνει 5 λάθη, θα κάνει και 15 σωστά. Αν εσύ ασχολείσαι με τα 5 λάθη, δεν πρόκειται να κάνει το 16ο σωστό ποτέ στη ζωή του. Και νιώθει λοιπόν αυτός ότι δεν τον αγαπά, γιατί δεν τον ενθαρρύνει να κάνει πράγματα μόνος του. Ο άντρας λατρεύει, εδώ είναι ο υπότης, έτσι. Κάνει πράγματα μόνος του, είναι υπότης. Και στο extreme, θυμάμαι, είχα έναν φίλο, είχαμε πάει διακοπές ζευγάρια. Εγώ είμαι λίγο λιγότερο τεστοστερόνη μέσα μου. Η γυναίκα μου κουβάλαγε την βαριά βαρύτσα της, κουβάλαγα και εγώ. Ανεβαίναμε σκαλιά στην Ύδρα. Και ο τύπος ήταν φορτωμένος σαν γαϊδούρι. Όταν λέμε γαϊδούρι, μιλάμε τώρα για 8 τσάντες. Και η γυναίκα του έκανε τσαντάκι. Πολύ ωραία. Και δεν ήταν αναζήτηση της γυναίκας του το να κρατάει το τσαντάκι. Ήταν δική του πρωτοβουλία. Επίδειξη. Σήμερα εδώ, ο άντρας φοράω παντελόνια. Και τελειώνουμε σιγά σιγά με τα λάθη που κάνουν οι αγαπημένοι μας άνδρες. Δεν ακούει, λέει η γυναίκα. Αποστάται εύκολα, δεν κάνει ερωτήσεις, ώστε να δείξει ότι ενδιαφέρεται ή ανησυχεί. Η γυναίκα λοιπόν νιώθει ότι δεν την αγαπά, επειδή δεν είναι προσεκτικός ή δεν δείχνει ότι νοιάζεται. Συναισθηματικές σχέσεις, έτσι. Εδώ είναι τα χρώματα. Εδώ είναι τα χρώματα, πριν ήταν οι αριθμοί στην προηγούμενη σελίδα. Παίρνει λοιπόν ο άντρας τα συναισθήματά της κυριολεκτικά. Ό,τι του λέει, είδατε που έλεγα για τη ρητορική. Η γυναίκα πολλές φορές κάνει έτσι παραφυσκώνει, είναι περισσότερο ποιήτρια. Ο άντρας θα λέει χήμα, αν δεν είναι διπλωμάτης, θα πει χήμα. Δεν θα δώσω παράδειγμα τώρα, θα σκεφτείτε όλοι ο καθένας τα δικά σας παραδείγματα στο πώς οι άντρες λένε τα πράγματα χήμα και οι γυναίκες θα το χρωματίσουν, θα το κάνουν έτσι για να μην σε πληγώσουν, αλλά τέλει σε πληγώνουν με όλη αυτή την αοριστότητά τους. Νιώθει λοιπόν, παίρνει τα συναισθήματά της κυριολεκτικά και τη διορθώνει. Νομίζει ότι ζητάει λύσεις και δίνει συμβουλές. Είναι ο Mr. Fix-It. Η γυναίκα όταν παραπονιέται δεν ζητάει λύσεις. Η γυναίκα ζητάει να συμπεριληφθεί. Η γυναίκα ζητάει, δεν θέλω να πω τη λέξη αγάπη, ζητάει αυτά που δίνουν τα ιστρογόνα σε αντίθεση με την τεστοστερόνη. Ζητάει να συμπεριληφθεί, ζητάει να μοιραστούν πράγματα. Έτσι, ζητάει συναισθηματικές σχέσεις. Ο άντρας ακούει λύσεις. Το είδες, το έκανα, ωραίο, δεν είναι, εγώ είμαι αυτός, εγώ... Τώρα που στο φτιάξα, θα τελείωσε το πρόβλημά σου. Δεν μου φτιάξει το παράθυρο, τι έγινε, σημαίνει ότι με αγαπάς, μέσα της τα λέει όλα αυτά, έτσι δεν τα λέει στον άντρα. Αφού μου βγάλες το λάδι για να μου φτιάξει το παράθυρο. Δεν με αγαπάς, δεν πάει να φτιάχνεις εσύ όσα παράθυρα θέλεις. Ακούει, αλλά μετά θυμώνει, το ξέρουμε αυτό, της κρατάει μούτρα και την κατηγορεί που τον στενοχώρησε και τον έριξε. Έχω υπάρξει κι εγώ τέτοιος άντρας. Νιώθει λοιπόν αυτή ότι δεν την αγαπά επειδή δεν σέβεται τα συναισθήματά της.
Ελαχιστοποιεί τη σημασία των συναισθημάτων και των αναγκών της και κάνει τα παιδιά ή την εργασία ή οτιδήποτε άλλο πιο σημαντικά. Νιώθει αυτή λοιπόν ότι δεν την αγαπά, γιατί δεν της είναι αφοσιωμένος και δεν την τιμά σαν ξεχωριστή. Δεν τη βλέπει, δηλαδή, είδατε, έχουμε τον υπότη και έχουμε και την κορώνα. Αυτές δεν είναι οι λέξεις που έχουμε, την κολόνα, την κορώνα. Αυτές δεν είναι οι λέξεις που έχουμε στη γλώσσα μας για τους συζύγους μας. Ο ένας είναι ο υπότης και η άλλη είναι η κορώνα. Δείτε τα σύμβολα μέσα σε αυτά. Δεν περιμένω να στηριχτώ σε μια κορώνα, αλλά η κορώνα μου με κάνει, από αγόρι με κάνει άντρα. Από πληδίο με κάνει βασιλιά, η κορώνα. Από εργένη, με το δωμάτιο το χύμα στο κύμα, το κάνει σπίτι. Αυτή είναι η κορώνα. Ο υπότης είναι αυτός που θα βάλει το τσιμέντο για να φτιαχτεί ένα δωμάτιο, ένα σπίτι. Αλλά για να γίνει home, το house, επιβάλλεται η γυναίκα. Κανένα ανδρικό σπίτι δεν έγινε home. Πάντα θα ήταν ένα house. Συγγνώμη που χρησιμοποιώ τη λέξη στα αγγλικά, γιατί στα ελληνικά έχουμε σπίτι, σπίτι, οικία, σπίτι. Δεν το έχουμε διαχωρίσει τόσο πολύ. Ενώ στα αγγλικά η λέξη house είναι το οίκημα και το home είναι το συναίσθημα, η ζέστη που υπάρχει μέσα σε αυτό το οίκημα. Έτσι, περιλαμβάνει και την αιστεία μας. Όταν στεναχωριέται, της εξηγεί με αριθμούς, έτσι, εδώ αυτή χρώματα και αυτός εδώ βάζει αριθμούς. Επικοινωνία, γιατί δεν πρέπει να στεναχωριέσαι. Ο καθηγητής Μίλλερ, που διάβασα σε εκείνο το βιβλίο, έλεγε ότι δεν πρέπει. Και αυτή αισθάνεται ότι δεν την αγαπάει. Δεν επικυρώνει τα συναισθήματά της. Και την κάνει να αισθάνεται λάθος και χωρίς υποστήριξη. Αφού ακούει, δεν λέει τίποτα ή απλώς απομακρύνεται. Ο κλασικότατος άντρας λέει μέσα του, άντε, πρέπει να ακούσω, ας κάνω το χαζό, να κάτσω πόσα είναι, 10 λεπτά, οκ, θα φάω 10 λεπτά από τη ζωή μου, θα κάνω εκεί, εγώ θα σκέφτομαι τις φυλακίες μου, οκ, εντάξει, τα είπε, οκ, και θεωρεί ο άντρας ότι κάτι έκανε. Και εκείνη τη στιγμή η γυναίκα γίνεται έξω φρενών και εκεί που ξεκινήσαν με ένα πρόβλημα, τώρα έχουν δύο προβλήματα. Μόνο και μόνο επειδή ο άντρας κάθισε και άκουσε. Νιώθει λοιπόν ανασφάλεια, γιατί δεν παίρνει την επιβεβαίωση που χρειάζεται. Είπαμε ότι οι γυναίκες αναζητούν σχεσιακές καταστάσεις. Η επιβεβαίωση είναι σχεσιακό. Ο άντρας προσπαθεί να την αντικρούσει εδώ με το έχει δίκιο όλα αυτά και η σύζυγός του αναζητά επιβεβαίωση, δεν αναζητά λύση. Όπως έλεγε και πριν, ότι όταν μια γυναίκα όταν παραπονιέται στα αυτά που έγραφε πριν, έτσι, δεν αναζητά τον άντρα να τη φτιάξει, Βασικά αναζητά τον άντρα να έρθει κοντά της και να γίνουν ένα. Γιατί βαθιά μέσα της νιώθει διαχωρισμό μεταξύ τους. Και τέλος, έγιναν μερικά πειράματα. Πειράματα νευρολογικού και εγκεφαλικού χαρακτήρα. Έκαναν τεστ λοιπόν σε γυναίκες και άντρες προκειμένου να μετρήσουν την εγκεφαλική τους δραστηριότητα μέσω του κλασικού εγκεφαλογραφήματος. Όταν οι γυναίκες κάθισαν, ο εγκέφαλός τους άρχισε να επιταχύνεται. Παρουσιάστηκε ροή περισσότερη στο αίματος στον εγκέφαλο και κάποια στιγμή ο ερευνητής ή η ερευνήτρια ρωτούν τη γυναίκα τι σκέφτεσαι, βλέπουμε εδώ πέρα να μετακατεβαίνει το μηχάνημα τρελά. Τι σκέφτεσαι. Σκέφτομαι όλα τα πράγματα που πρέπει να κάνω και δεν κάνω αυτό το ηλίθιο πείραμα. Βάζουν λοιπόν και τον άντρα στο μηχάνημα. Κάθεται λοιπόν ο δικός στην καρέκλα, ανοίγουν τα monitor, δεν κουνιέται τίποτα, δεν σε έχει χαλάσει το κουνάδι στην πρίζα, τι άλλο γίνεται, τι πράγμα είναι αυτό. Οπότε πάνε το ρωτάνε, τι σκέφτεσαι. Ο
άντρας είναι ικανός να κοιτάει έναν τοίχο και να κοιτάει τον τοίχο. Όχι μόνο και το χαρίζουν. Δεν το πέφτουν κάτω. Στο κρεβάτι. Και εσείς προχανίστε να το ξέρετε. Ο άντρας έχει την ικανότητα να σβήσει τον εγκέφαλό του. Είναι πιο εύκολο για έναν άντρα να διαλογιστεί. Έτσι, δηλαδή, έχει μηχανισμούς μέσα του ότι αν δεν είναι αναγκαίο αυτή τη στιγμή, θα το ξέρετε κάτι. Ένα που διάβαζα το γιατί οι άντρες, έχουμε τελειώσει πάνω κάτω, έτσι. Γιατί οι άντρες βλέπουν ειδήσεις και παρακολουθούν ποδόσφαιρο. Λοιπόν, ο άντρας έχει προβλήματα μέσα του, έτσι, δουλειά, επένδυση, τα βαριά προβλήματα που μπορεί να κουβαλάει ένας άνθρωπος, ένας άντρας. Και λέει, θα βάλω το 5% του εγκεφάλου μου να ασχοληθεί με άλλα προβλήματα. Και απασχολούμενος με άλλα προβλήματα, εκείνη τη στιγμή, προσπαθώ με το 5% του εγκεφάλου μου να επιλύσω το μεσανατολικό, βλέποντας τους Ναβατανούς στο Ισραήλ, ή θα προσπαθήσω με στο χαζό μου εγκέφαλο, βλέποντας την τηλεόραση του Παναθηναϊκού, να τους βοηθήσω να βάλουν γκολ. Εσύ, αριστερά ρε! Ναι, όχι! Οι άντρες, έτσι. Βλέπετε τι γυναίκες να κάνουν έτσι όταν βλέπουν κάτι. Οι άντρες δεν είναι έτσι όταν βλέπουν ποδόσφαιρο. Οι άντρες θεωρούν ότι επικοινωνούν εκείνη τη στιγμή με τους ποδοσφαιριστές. Και προσπαθούν να λύσουν τα προβλήματα της ομάδας τους. Εκείνη τη στιγμή το 95% των προβλημάτων τους εξαφανίζεται. Γι' αυτό το κάνουν. Γι' αυτό διαβάζουν νέα, γι' αυτό βλέπουν κατά βάθος, έτσι. Υπάρχει και ο φανατισμός, υπάρχει και το ανήκειν και διάφορα. Αλλά ως επιτοπλίστων, ένας άνθρωπος που δεν είναι η ομάδα μου και αυτό και όλα αυτά, θα δει ποδόσφαιρο για να αρχίσει εκείνη τη στιγμή να λύνει τα προβλήματα του γηπέδου μέσα στο γήπεδο και να ξεχάσει όλα τα δικά του βαριά προβλήματα. Αυτές είναι οι διαδικασίες που συμβαίνουν στους εγκεφάλους των ανθρώπων. Και απλά όσο πιο πολύ τα γνωρίζουμε, τόσο πιο εύκολο είναι να καταλάβουμε το κακόμοιρο, ας το να δει ποδόσφαιρο. Γιατί μάλλον κουβαλάει κάτι πολύ βαρύ, που αν δεν έβλεπε το ποδόσφαιρο, θα το βγάζει επάνω μου. Οπότε ας το βγάλει στον διαιτητή, στον προπονητή και σε οποιοδήποτε άλλο, για να μην το φορέσω εγώ. Μοντρικά τα λέω, έτσι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πρέπει να το συζητήσουμε. Εγώ να πω κάτι για το τελευταίο. Οι γυναίκες βλέπουν, ας πούμε, τουρκικά. Και λένε, αυτός τι φίλησε τώρα, δηλαδή μου λες το ποδόσφαιρο αυτό γιατί αυτός δεν έβαλε τον κόλπο. Οι γυναίκες βλέπουν συναισθήματα. Βλέπουμε τα τουρκικά. Και λένε, κοίτα ο άντρας που δεν με φύγει και τίχονται λέει και βλέπω τον πέρα τι γίνεται, λέει και έρωτες και αυτά. Άμα δείτε οι ταινίες που βλέπουν οι άντρες είναι γυναίκες, έτσι. Οι αντρικές ταινίες και οι γυναικείες ταινίες. Ξέρουμε πολύ καλά, έτσι. Τα μεν μιλάνε για προβλήματα, χοντρικά θα το πω έτσι, ο Ράμπο είναι πρόβλημα. Ή οτιδήποτε, το Matrix ή οτιδήποτε, το Star Wars. Είναι προβλήματα που πρέπει να επιληθούν. Πώς θα νικήσουμε την αυτοκρατορία που μας επιτίθεται. Και οι γυναίκες βλέπουν το Bridget Jones Diary και το πώς επιλύει τα συναισθηματικά της προβλήματα μια Αγγλίδα σε σχέση με έναν άντρα που είναι παντρεμένος και θέλει να χωρίσει και όλα αυτά. Και η γυναίκα όταν θα δει Star Wars, τι βλακιά δύο πράγμα είναι αυτό. Και ο άντρας όταν δει Bridget Jones Diary ή δεν ξέρω Hugh Grant, θα πει τι γελίο. Η μία θα πει τι αηδία και ο άλλος θα πει τι γελίο. Το ίδιο συμβαίνει και στη γυναίκα. Δηλαδή ο άντρας βλέπει το τουρκικό εκεί πέρα και δεν μπορώ να δω το ποδόσφαιρο όπως είναι. Για πείτε μου λοιπόν κάποια ερώτηση, κάποιο θέμα που πιστεύετε ότι θα ήταν ωραίο να συζητήσουμε πάνω σε αυτό εδώ. Ας κάτσω και πολύ, να μην σας κάνω να νιώθετε. Τελικά, η συνταγή για την ανταγωνική συνύπαρξη άντρα και γυναίκας, ποια είναι? Είναι να μπορούν να καταλαβαίνουν οι μεν τον τρόπο λειτουργίας του δε. Γιατί
ο παπάς μας, εμάς των δύο, δεν μας το έμαθε ποτέ αυτό. Ο παπάς μας δεν μας έμαθε αυτό. Η μαμά σας δεν σας έμαθε το άλλο. Έτσι, και μπαίνουμε μέσα στις σχέσεις, ο καθένας, δύο διαφορετικά στρατόπεδα, ο καθένας κοιτώντας τα δικά του, γιατί δεν ξέρει τα άλλα, δεν είναι ότι δεν θέλει. Όλοι θέλουμε μέσα στη σχέση μας, αν αγαπάμε έναν άνθρωπο, θέλουμε πάντα να καλυτερεύσει η κατάσταση. Όλοι θέλουμε να δώσουμε τον καλύτερο εαυτό μας, απλά δεν ξέρουμε πώς θα τον δίνουμε. Και δεν ξέρουμε πώς να καταπατήσουμε αυτό που είναι σπουδαίο για τον άντρα και να φέρουμε στην επιφάνεια κάτι που είναι σπουδαίο για τη σύζυγό μας, για το τέρι μας. Νομίζω ότι η λέξη κλειδί που είπατε πριν, ότι πρέπει να είναι και οι δύο ανοιχτοί στο να δεχτούν όλη αυτή τη γνώση, πώς να διαχειριστούν ο ένας τον άλλο. Ακριβώς. Δηλαδή, αν δεν είμαστε ανοιχτοί ή το ένα στο άλλο, δεν λέγαμε πριν, ας πούμε, για ποιο λόγο, είπα πριν, για ποιο λόγο μπαίνουν οι άνθρωποι σε σχέσεις. Καλός ή κακός, είναι η κοινωνία μας τέτοια, όπου μας, σε πολύ μικρά πράγματα, δηλαδή προσπαθούσαν ανεπαίσθητες λεπτομέρειες από τη στιγμή που μεγαλώνουμε, η οποία μας έχει πει ότι αν δεν έχεις να κερδίσεις κάτι, δηλαδή να σου το πω αλλιώς, να κερδίσεις κάτι, μην μπαίνεις μέσα σε μια σχέση ανθρώπινη, δεν εννοώ σχέση ζευγαριού. Και δεν μας είπε κανείς ότι το κέρδος δεν είναι από το να πάρεις, το κέρδος είναι από το να δώσεις. Τη στιγμή που δίνεις, τη στιγμή που κόβεις κομμάτι από την σάρκα σου, το λέω έτσι πολύ χοντρικά, δημιουργείται διπλή σάρκα μέσα σου. Όταν αφαιρείς ένα κιλό από τον εαυτό σου, ήδη δεν σου δίνονται 2 κιλά, φυτρώνουν 2 κιλά μέσα σου. Όταν κάνεις ένα παιδί, έχεις αγάπη. Όταν κάνεις δεύτερο παιδί, αυτή η αγάπη χωρίζεται στα 2, όχι, αποκτάς 2 αγάπες. Πολλαπλασιάζεται η αγάπη όταν αποκτάς δεύτερο παιδί. Τρίτο παιδί, 3 αγάπες. Τέταρτο παιδί, 4 αγάπες. Δεν πειράζεται η αγάπη που έχεις στα 4 και δίνεις 1/4 στο κάθε παιδί. Αποκτάς 4 αγάπες. Γίνεσαι πιο πλούσιος άνθρωπος με το να δίνεις. Αυτά δεν μας έχει μάθει η ζωή και η κοινωνία μας. Και δεν είναι ότι μας πιπιλάει τον εγκέφαλο, είναι ότι σε όλες, ακόμα και οι παροιμίες, θυμάμαι, ξέρετε, παρατηρώ πάρα πολύ τις ελληνικές ταινίες και κοιτάω τι αρχές και τι αξίες δίνουν οι ελληνικές ταινίες. Χτυπάω το κεφάλι. Ο κλέψας του κλέψαντος, το λαμόγιο, ο ορφωνιός, η γκόμενα, που θα πει το ψέμα. Δηλαδή, για μένα η Ελλάδα έπρεπε να απαγορεύσει τις ελληνικές ταινίες. Καταστρέφουν τον νέο ελληνισμό. Και όμως έχουν αλήθειες. Αλλά αυτές τις αλήθειες θα έπρεπε να μας πει κάποιος ότι είναι πικρές αλήθειες, δεν είναι όμορφες αλήθειες. Αυτή είναι η αλήθεια. Η ουσία δεν είναι. Όταν είναι ο Μαυρογιαλούρος αυτή τη στιγμή επίκαιρος, τι να μου πεις, τι να κατατεθεί. Ο Μαυρογιαλούρος απλά δεν είπε κανείς σε έναν άνθρωπο ότι η ψήφο σου είναι πιο σπουδαία από το να βάλεις το παιδί σου στο δημόσιο. Γιατί μου ό,τι και να πεις, αυτό που λες είναι νίκαια έκρηση σε όλα στον κόσμο. Εντάξει, απλά εμάς μας ενδιαφέρει το κάθε ένα προσωπικά, σε προσωπικό επίπεδο, μας ενδιαφέρει να γίνουμε καλύτεροι άνθρωποι. Και η μονάδα με τη μονάδα δημιουργείται μια καλύτερη κοινωνία. Δεν είναι να προσπαθείς να αλλάξεις την κοινωνία, είναι αυτός που. Δηλαδή, η διαδρομή του ανθρώπου δεν είναι όπου ακούτε δαργό να αλλάξει την κοινωνία, είναι άνθρωπος που δεν είναι διατεθειμένος να αλλάξει τον εαυτό του. Σωστό. Πολύ καλό. Και οι άδειοι τενεκέδες κάνουν μεγάλο θόρυβο. Οι άνθρωποι οι οποίοι επιδιώκουν τη σοβαρή και την πραγματική αλλαγή είναι οι σιωπηλοί άνθρωποι. Και αυτοί είναι πανανθρώπινοι κανόνες. Δηλαδή, βλέπουμε παντού. Είναι οι ίδιοι κανόνες οι οποίοι βρίσκονται παντού. Είτε είναι σε σχέση, σε οποιασδήποτε σχέσεις ανθρώπινες. Θυμάστε που λέγαμε για το εγώ την άλλη φορά και τον εγωισμό και τον αρκισισμό και όλα αυτά, τις ταυτότητες και όλα αυτά. Μα άμα σταματήσουμε, να σου το πω αλλιώς, άμα σταματήσετε εσείς οι γυναίκες να κοιτάτε τον τύπο με την κόκκινη Φεράρι σαν κάτι το σπουδαίο και εμείς οι άντρες, όταν ο τύπος με την κόκκινη Φεράρι σταματάει δίπλα στο κόκκινο, γιατί έχω πιάσει και τον εαυτό μου να κάνω.
Και δεν μου αρέσουν οι Ferrari. Αλλά το κάτι με τραβάει. Αν ο τύπος βγει στον δρόμο και οδηγάει για ένα χρόνο και δεν τον έχει κοιτάξει κανείς, θα την πουλήσει τη Ferrari. Τι να την κάνει. Τη χρησιμοποιεί τη Ferrari για να. Σαν, όπως λέγανε, ενισχυτή ταυτότητα. Όποιος έχει χαμηλού περιεχομένου άδειο ντενεκέ, αναζητά ενισχυτές ταυτότητας. Και οι ενισχυτές ταυτότητας είναι παντού γύρω μας. Είναι τα χρυσαφικά, είναι βασικά όλα τα υλικά αγαθά, τα οποία μπορούν να αναγνωριστούν από τους άλλους ανθρώπους σαν κάτι αξιόλογο. Οπότε, δείτε λίγο τη ζωή σας μέσα σε αυτή την κοινωνία. Προσπαθούμε, κάπου διάβαζα ένα θαυμάσιο ορικό που έλεγε η μεγαλύτερη φυλακή στην οποία μπορεί να βρίσκεται ένας άνθρωπος είναι το τι πιστεύουν οι άλλοι. Αφού ζούμε τις ζωές μας, στο τι πιστεύουν, δεν ζούμε για μας. Τι θα πούν οι άλλοι. Θεωρούμε, δηλαδή σκεφτείτε, έτσι, εγώ τώρα έχω ένα καθρέφτη από πίσω. Προσπαθούμε να ορίσουμε τον εαυτό μας μέσα από την αντανάκλαση της άποψης των άλλων ανθρώπων, δηλαδή να ακούσουμε το wow ή το μπλιάχ, το συν ή το πλην δηλαδή, και άρα μέσα από την ανταπόκριση, την αντανάκλαση δηλαδή του άλλου, εμείς να κατανοήσουμε ποιοι είμαστε. Αντί να εμβαθύνουμε εσωτερικά στην αυτογνωσία, και η αυτογνωσία δεν είναι και κάτι σπουδαίο. Σιγά τα λάχανα. Απλά όλο το. Διάβαζα ότι όλος περίεργος, καμία από τις αισθήσεις μας δεν κοιτάει μέσα. Όλες κοιτάνε έξω. Πώς ο άνθρωπος να καταφέρει να κοιτάξει μέσα όταν καμία από τις αισθήσεις του δεν κοιτάνε έξω. Μέσα, ναι. Η καρδιά κοιτάει μέσα. Και όταν αρχίσουμε και ακούμε την καρδιά, εκείνη τη φωνή της διαίσθησης, τις λεπτές ποιότητες μέσα μας, τότε αρχίζουμε και αποκτάμε την κοινωνία με το μέσα μας. Και τότε σιγά σιγά σταματάει το έξω να έχει κάποια σπουδαιότητα, γιατί σταματά να μας αντανακλά. Δηλαδή, μας αντανακλά το απ' έξω και του λέμε, ναι, μωρέ, το έχω πάρει το μήνυμα.